Λοιπόν, καλησπέρα σας αγαπητοί συνάδελφοι. Χαίρομαι ιδιαίτερα που άλλη μια φορά είστε μαζί μας, αρκετοί από εσάς, και βλέπω και πολλά καινούργια ονόματα. Η δράση των webinars συνεχίζεται και φέτος, έπειτα από τη θετική αξιολόγηση που είχατε κάνει πέρυσι στο τέλος της χρονιάς, και έχουμε ιδιαίτερη χαρά σήμερα να φιλοξενούμε τον κύριο Κώστα Λιμιώτη, για τον οποίο θα σας πω δύο λόγια περισσότερα στη συνέχεια, σε αυτή τη δράση των webinars. Πιθανόν κάποιοι από εσάς, δεν ξέρω αν έχετε παρακολουθήσει άλλη φορά, έτσι, για να μπορέσουμε να κάνουμε και μια αλληλεπίδραση, σας παρακαλώ να απαντήσετε αυτή τη στιγμή σε αυτό, και βλέπετε ότι αμέσως σας έχω και τη δυνατότητα να προβάλλετε τα αποτελέσματα. Είναι ανώνυμη βέβαια η δημοσκόπηση, ας το πούμε, το ερώτημα. Όπως βλέπουμε λοιπόν, περίπου το 36% έχει παρακολουθεί πρώτη φορά. Ρωτάω για να σας πω και κάποια περισσότερα πράγματα, και οι υπόλοιποι είναι περίπου μοιρασμένοι. Λοιπόν, έχουμε μια καλή εικόνα, και να συνεχίσω λοιπόν λέγοντας δύο λόγια για το τι είναι τα webinars. Τα webinars προέρχονται από τις λέξεις web-based seminar. Στα ελληνικά θα το μεταφράζαμε ως ιστο σεμινάρια ή ιστο διαλέξεις, όπως το είπαμε ξεκινώντας. Υποστηρίζονται, είναι λοιπόν ευκαιρίες μέσα από τις οποίες έχουμε τη δυνατότητα να υπάρχει οπτικοακουστική επαφή, αλλά και γραπτά μηνύματα. Με την ευκαιρία αυτή να σας πω ότι σε όλη τη διάρκεια μπορείτε να γράφετε, αν και προτιμούμε να παίρνετε το λόγο και να μιλάμε πιο άμεσα. Εάν κάποιος όμως δεν το επιθυμεί ή δεν έχει μικρόφωνο, μπορεί να ανοίξει να πατήσει το κουμπάκι που λέει συνομιλία, είναι αυτό που βλέπετε εδώ στο νούμερο 7, και να αφήσει να γράψει ένα μήνυμα. Η προσδοκία μας είναι να υπάρχει ως το δυνατόν μεγαλύτερη αλληλεπίδραση. Γι' αυτό, όπως θα σας πει και ο κύριος Λιμιώτης, ακόμα και την ώρα της παρουσίασης μπορείτε να σηκώσετε το χέρι για να πάρετε το λόγο και να ρωτήσετε, ή να γράψετε βεβαίως ένα μήνυμα. Τα webinars και αυτές οι πλατφόρμες ας πούμε εικονικών τάξεων έχουν τη δυνατότητα και για διαμοίραση της οθόνης του ομιλητή και κάποιας εφαρμογής, ακόμα και για συνεργασία σε μικρές ομάδες, χωρίζοντας όπως έχουμε κάνει σε κάποιες φορές εδώ. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο είναι ότι υπάρχει εγγραφή και δυνατότητα αναπαραγωγής των ομιλιών που γίνονται εδώ και των ερωτήσεών σας κλπ. Καλησπέρα κύριε Μητάλα από την ΚΟ, βλέπω ήδη κάποια μηνύματα που έρχονται, άρα λοιπόν αν στο πλάι έχετε και τη συνομιλία ανοιχτή, μπορείτε να παρακολουθείτε. Όλα αυτά δεν θα μπορούσαν να γίνουν χωρίς την υποστήριξη μιας σειράς από ανθρώπους, και πρώτα απ' όλα να θυμίσω ότι αυτή η δράση γίνεται σε συνεργασία με το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο, το οποίο ευχαριστούμε ιδιαίτερα, και μάλιστα το Εργαστήριο Εκπαιδευτικού Υλικού και Εκπαιδευτικής Μεθοδολογίας, με διευθυντή τον αναπληρωτή καθηγητή του ΕΑΠ κύριο Αχιλλέα Καμέα, και επίσης ιδιαίτερα να ευχαριστήσω τον κύριο Γιάννη Χριστίδη, ο οποίος έχει την ευθύνη για αυτή την υπηρεσία στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο και μας υποστηρίζει όποτε έχει χρειαστεί και άμεσα. Μία ακόμα μεγάλη ομάδα εκπαιδευτικών, όπως ο κύριος Αθανίτης Ανδρέας, ο κύριος Καρανίκας Σωτήρης, ο κύριος Αραπογιάννης, ο κύριος Ευθυμίου, η κυρία Νάντια Σταμάτη και ο κύριος Ζαχαρίας Νεκτάριος έχουν αναλάβει επιμέρους εργασίες, όπως η συντήρηση του blog στο οποίο παίρνετε πληροφορίες, η δημιουργία της αφίσας, η αποστολή των emails και η ενημέρωσή σας, η
επεξεργασία των βίντεο για να μπαίνουν στο YouTube και να μπορείτε πολύ πιο εύκολα να τα ξαναδείτε μετά. Τους ευχαριστώ όλους ιδιαίτερα και νομίζω ότι είναι σημαντικό να τους αναφέρουμε και για να είναι η ελάχιστη υποχρέωση, αλλά κυρίως για να συνειδητοποιούμε όλοι και το μέγεθος του εγχειρήματος, αλλά και τις ανθρώπινες ώρες που απαιτούνται για να γίνει μια τέτοια δράση, και όλες αυτές βέβαια, όπως γνωρίζετε, είναι εθελοντικές. Στο σημείο αυτό, γιατί νομίζω δεν χρειάζεται να μιλήσω περισσότερο από τον ομιλητή, αλλά μια και είναι η πρώτη φορά σε αυτό το δεύτερο κύκλο, έχουμε ιδιαίτερη χαρά να έχουμε μαζί μας τον καθηγητή σύμβουλο του Ανοιχτού Πανεπιστημίου Κύπρου, διδάκτορα κύριο Λιμιώτη Κωνσταντίνο, ο οποίος σήμερα είναι εδώ με την ιδιότητά του σαν πληροφορικός ελεγκτής από την Αρχή Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων, στην οποία εργάζεται από το 2009, και με ένα, πιστεύω, ιδιαίτερα ενδιαφέρον θέμα, όπως ελπίζω θα φανεί και από τις ερωτήσεις σας στη συνέχεια. Το θέμα του είναι τα προσωπικά μας δεδομένα, δικαιώματα και υποχρεώσεις. Ο κύριος Λιμιώτης τελείωσε το τμήμα πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Από το ίδιο τμήμα πήρε και το διδακτορικό του στον τομέα της κρυπτογραφίας. Εργάζεται και ως καθηγητής στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο της Κύπρου στο μεταπτυχιακό πληροφοριακά και επικοινωνιακά συστήματα, και βεβαίως έχει διδάξει και στα τεχνολογικά εκπαιδευτικά ιδρύματα Αθηνών και Λαμίας. Κύριε Λιμιώτη, σας καλωσορίζω και σας δίνω το λόγο. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα για την παρουσία σας εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Παπαδάκη, για την πρόσκληση. Ήταν χαρά μου να βρίσκομαι εδώ μαζί σας. Πραγματικά καταλαβαίνω την αξία και τη σπουδαιότητα όλης αυτής της προσπάθειας και της δουλειάς. Δεν την ήξερα, την έμαθα από εσάς. Χάρηκα που υπάρχει αυτό το πρόγραμμα, αυτά τα σεμινάρια, και χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαι μαζί σας σήμερα σε αυτή την πρώτη παρουσίαση. Να σας καλησπερίσω όλους, να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας. Αν και πληροφορικός, μάλλον νομικό χαρακτήρα θα έχει η παρουσίασή μου, και νομίζω ότι μάλλον αυτό είναι και πιο χρήσιμο για όλους μας τελικά. Από την εμπειρία μου στην Αρχή Προστασίας Δεδομένων που εργάζομαι, καταλαβαίνω ότι πολλοί κόσμος έχει πολλά ερωτήματα διαφόρων τύπων, όχι προφανή, και εγώ πριν ξεκινήσω να δουλεύω στην αρχή δεν ήξερα ουσιαστικά τίποτα απολύτως. Πολλά πράγματα που τώρα τα θεωρώ αυτονόητα τα έμαθα στην ουσία μέσα από τη δουλειά. Θα προσπαθήσω λοιπόν να δώσω μια γενική περιγραφή, ένα γενικό overview του τι ισχύει όσον αφορά την νομοθεσία των προσωπικών δεδομένων, πότε επιτρέπεται μια επεξεργασία δεδομένων, πότε όχι, έχοντας πάντα στο μυαλό μου και περιπτώσεις ερωτήσεων, απορριών, ερωτημάτων ή και καταγγελιών που έχουμε αντιμετωπίσει στην αρχή. Είναι αυτονόητο, το είπε και ο κ. Παπαδάκης, το επαναλαμβάνω και εγώ, ότι θα ήταν καλό να με ρωτάτε ανά πάσα στιγμή κατά τη διάρκεια της παρουσίασης, γιατί κάποια ερώτηση καθίσατε ιδιαίτερα επίκαιρη μια συγκεκριμένη στιγμή, μετά αν προχωρήσει η ροή του λόγου μπορεί να αλλάξει και να μην έχει τόσο αξία. Οπότε παρακαλώ να νιώσετε ελεύθερα. Ελπίζω, γιατί δεν είμαι απόλυτα ξεκινημένος με το σύστημα, όποιος σηκώσει χέρι, όποιος μιλήσει, να τον αντιληφθώ έγκαιρα. Αν τυχόν δεν τον αντιληφθώ, ζητώ προκαταβολικά συγγνώμη. Έχω ανοιχτά και τα παράθυρα του chat. Δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει κανένα άγχος. Είμαι και εγώ εδώ παρουσιαστής. Εσείς επικεντρωθείτε στην ομιλία, και αν υπάρχει θα σας βοηθάω και εγώ, είτε με κάποια ερώτηση στο chat είτε οπουδήποτε. Μάλιστα, για να πάρετε και μια ανάσα, θα θέσω, και να ενισχύσουν την αλληλεπίδραση, θα θέσω άλλο ένα ερώτημα στους συμμετέχοντες που φτάνουν τα 46 σημεία αυτή τη στιγμή, και θα θέλαμε να μας πούν από ποιες περιοχές είναι. Σας παρακαλώ λοιπόν να έχουμε έτσι μια εικόνα για να δούμε.
Ωραία, το Βόρειο και το Νότιο Αιγαίο το έβαλα μαζί, γιατί υπήρχε ένας περιορισμός από το εργαλείο, όχι για να μειώσουμε τις περιφέρειες. Πολύ ωραία. Έχουμε λοιπόν μια εικόνα. Βλέπουμε ότι σχεδόν από όλη την Ελλάδα υπάρχει ενδιαφέρον και συμμετοχή και ευχαριστούμε όλους για την παρουσία τους. Συνεχίστε, κύριε Λιμία. Ωραία, ευχαριστώ κύριε Παπαδάκη. Θα έλεγα ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε. Καταρχάς ήθελα απλά να αναφέρω ότι τα προσωπικά δεδομένα υπό την έννοια της προστασίας τους είναι στενά συνυφασμένα με αυτό που λέμε ιδιωτικότητα, ιδιωτική ζωή. Σε αυτή τη διαφάνεια που τώρα όλοι βλέπουμε, απλά ήθελα να πω κάποιες αποφάσεις σταθμών σε ευρωπαϊκό επίπεδο που έχουν καταδείξει από πολλά χρόνια πίσω τη σημασία που πρέπει να δίδεται στην ιδιωτικότητα, στην προστασία των προσωπικών δεδομένων. Τι ισχύει σήμερα στην ουσία? Από το 1995 υπάρχει μια οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία θέτει τις βασικές προϋποθέσεις νομιμότητας επεξεργασίας προσωπικών δεδομένων. Υποχρέωση όλων των κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι να ενσωματώσουν στη δική τους νομοθεσία την οδηγία αυτή. Στην Ελλάδα αυτό έχει γίνει με το νόμο 2472 του 1997, όπου σε αυτόν τον νόμο θεσπίζεται και ανεξάρτητη αρχή επιφορτισμένη ακριβώς με ένα σύνολο αρμοδιοτήτων που άπτονται της προστασίας των προσωπικών δεδομένων. Η λεγόμενη αρχή προστασίας δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα. Και με την συνταγματική αναθεώρηση του 2001 επίσης έχει δοθεί ιδιαίτερη έμφαση στην ιδιωτικότητα. Άρα πρακτικά, όταν μιλάμε για νομοθεσία προσωπικών δεδομένων στην Ελλάδα, μιλάμε κατά βάση για τον νόμο αυτό, τον νόμο 2472 του 1997, και η αρμόδια αρχή είναι η Αρχή Προστασίας Δεδομένων Προσωπικού Χαρακτήρα. Να πω βέβαια εδώ ότι ο νόμος αυτός είναι γενικός και χρησιμοποιείται σε ειδικότερους νόμους για άλλες περιπτώσεις. Αναφέρω σε αυτή τη διαφάνεια κάποια ενδεικτικά παραδείγματα, αν κανείς θέλει να ανατρέξει, για το τι ισχύει για το πρόγραμμα Διάβγεια. Ο σχετικός νόμος, το 3861, ήδη έχει λάβει υπόψη του την νομοθεσία των προσωπικών δεδομένων. Αντίστοιχα ισχύει και για το νόμο της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης και για το νόμο της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Κάποια πρόσφατα νομοθετήματα που έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον και αφορούν και πολύ κόσμο. Να περάσουμε, θα έλεγα, λίγο στην ουσία σιγά σιγά. Καταρχάς να αποσαφηνίσουμε όλοι μας τι είναι προσωπικά δεδομένα, γιατί ίσως να μην έχουμε όλοι ακριβώς την ίδια αίσθηση. Με απλά λόγια, προσωπικά δεδομένα είναι οτιδήποτε έχει να κάνει με εμάς. Είναι υπερβολικά ευρύς ο όρος. Ο καθαρός ορισμός είναι αυτός που είναι στη διαφάνεια. Ας κρατήσουμε στο μυαλό μας ότι οτιδήποτε δικό μας πρακτικά θεωρείται προσωπικό δεδομένο. Μόνο εάν μιλάμε για δεδομένα στατιστικής φύσης δεν είναι προσωπικά δεδομένα. Π.χ. αν πούμε ότι το 60% των ερωτηθέντων απάντησαν ναι σε μια ερώτηση, αυτό δεν αποκαλύπτει δεδομένα και δεν έχει να κάνει με το ποσοστό αυτό ουσιαστικά. Επίσης, εάν γίνει μια ανωνυμοποίηση, πάβουν τα δεδομένα να θεωρούνται προσωπικά. Εδώ βέβαια αυτό τώρα είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Ίσως αξίζει εδώ και παρουσίαση μόνο για αυτό, το πότε κάποια δεδομένα καθίστανται ανώνυμα. Γιατί αν έχω μια βάση δεδομένων και απλά σβήσω τα αναγνωριστικά, ονοματεπώνυμα, αριθμός ταυτότητας κτλ., δεν σημαίνει απαραίτητα ότι κάποιος που βλέπει τη βάση δεν μπορεί να καταλάβει για μια εγγραφή σε ποιο άτομο αναφέρεται. Π.χ. σκεφτείτε την περίπτωση στη δουλειά μας, ο πίνακας των εργαζομένων, να κρατήσουμε κάποια στοιχεία, διευθύνσεις, τηλέφωνα κτλ. Και να σβήσουμε τα ονόματα. Πιθανότατα, βλέποντας αυτή την ανωνυμοποιημένη εντός εισαγωγικών βάση, να μπορούμε να καταλάβουμε κάθε εγγραφή σε τι αντιστοιχεί. Απλά κρατάμε στο μυαλό μας ότι η ανωνυμοποίηση δεν είναι κάτι εύκολο, μην σταθούμε περισσότερο εδώ στην παρούσα φάση. Χοντρικά λοιπόν, προσωπικά δεδομένα είναι οτιδήποτε μας αφορά. Αυτή η διαφάνεια έχει κάποια παραδείγματα. Το πρώτο bullet μάλλον είναι πια κατανοητό σε όλους. Ενδιαφέρον έχει το δεύτερο bullet, θεωρούνται προσωπικά δεδομένα, ακόμα και στοιχεία τα οποία ίσως να μην μας ταυτοποιούν. Για παράδειγμα, το nickname που έχουμε στο Facebook ή οπουδήποτε αλλού. Η IP διεύθυνση του υπολογιστή μας. Το γεγονός ότι ενδεχομένως με συνδυασμό άλλων πληροφοριών να αποκαλύψει ποιοι είμαστε, ακόμα και το ενδεχομένως, είναι αρκετό για να χαρακτηρίζεται ως προσωπικό δεδομένο. Καταρχάς,
και να αντιμετωπίζεται ως τέτοιο, με ό,τι αυτό σημαίνει. Στην ουσία αυτό σημαίνει ότι έχει εφαρμογή ο νόμος 2472 και ό,τι πούμε από εδώ και πέρα αναφέρεται ακόμα και σε αυτό. Προφανώς το όνομά μας, η διεύθυνσή μας, το τηλέφωνό μας και όλα αυτά, η φωτογραφία μας, οι απόψεις μας, όλα αυτά είναι προσωπικά δεδομένα. Κάποιες κατηγορίες προσωπικών δεδομένων κρίθηκαν ιδιαίτερα σημαντικές και χαρακτηρίζονται ως ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα. Χρήζουν μεγαλύτερη προστασία, σας το πω έτσι απλά, θα φανεί στην πράξη και στη συνέχεια της ομιλίας τι ακριβώς σημαίνει αυτό. Ορίζονται σαφώς στον νόμο 2472 ποια είναι τα ευαίσθητα δεδομένα, δεν τίθεται θέμα αμφισβήτησης, δεν υπάρχει υποκειμενικότητα εδώ, είναι σαφή ακριβώς το ποια είναι και είναι αυτά που βλέπουμε στη διαφάνεια. Απλά να πω εδώ κάτι το οποίο από την εμπειρία μου έχω καταλάβει ότι συγχαίει πολύ κόσμο, δεδομένα οικονομικής φύσης, το εισόδημά μας, ο μισθός μας, το αφημί μας δεν θεωρούνται ευαίσθητα δεδομένα. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν χρήζουν προστασίας, θα φανεί στην πορεία, αλλά δεν θεωρούνται ευαίσθητα. Ευαίσθητα είναι ακριβώς αυτά που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στη διαφάνεια. Απλά και μόνο για να έχουμε όλη μια κοινή ορολογία στην παρουσίαση, όταν μιλάμε για επεξεργασία δεδομένων, στην ουσία, και είναι ορισμοί από τον νόμο αυτή, στην ουσία εννοούμε οποιαδήποτε ενέργεια γίνεται επί των δεδομένων και όχι επεξεργασία όπως την έχουμε στο μυαλό μας ως τεχνική, αλλά ακόμα και η τήρηση των δεδομένων είναι μια επεξεργασία. Να τα τηρώ και να μην τα κάνω τίποτα άλλο, σαν ένα σκληρό δίσκο. Είναι και αυτό επεξεργασία. Η ανάγνωσή του είναι μια επεξεργασία. Οτιδήποτε κάνουμε κάποια δεδομένα είναι μια επεξεργασία. Ο όρος επεξεργασία λοιπόν πλέον είναι ιδιαίτερα ευρύς. Όποιος επεξεργάζεται δεδομένα για δικό του σκοπό που τον καθορίζει αυτός, λέγεται υπεύθυνος επεξεργασίας και στην ουσία η πλειοψηφία των άρθρων του νόμου αφορά αυτόν. Αφορά τον υπεύθυνο, τι υποχρεώσεις έχει για να είναι νόμιμη επεξεργασία. Εάν ο υπεύθυνος αναθέτει την επεξεργασία σε κάποιο δικό του πρόσωπο, και δασική περίπτωση δική μας, ενώ δική μας σε επίπεδο πληροφορικής, μια ανάδοχος εταιρεία αναγκάζει να ειδοποιήσει το software, μια εφαρμογή, οτιδήποτε, λέγεται εκτελών την επεξεργασία. Δεν είναι υπεύθυνος, είναι εκτελών. Ο νόμος στην ουσία για τον εκτελούντα την επεξεργασία, το μόνο που αναφέρει, και θα το δούμε και στη συνέχεια αυτό, είναι ότι έχει την υποχρέωση να τηρεί την ασφάλεια. Έχει ευθύνη και αυτός για την ασφάλεια της επεξεργασίας. Με ό,τι σημαίνει ασφάλεια που θα το δούμε στη συνέχεια. Κατά κύριο λόγο, ο κρίσιμος εδώ παράγοντας είναι ο υπεύθυνος επεξεργασίας. Η αρχή προστασίας δεδομένων, όταν πρέπει να εξετάσει μια επεξεργασία, θα έρθει σε επαφή με τον υπεύθυνο. Αν πρέπει να επιβάλλει κύρωση, θα επιβάλλει κύρωση στον υπεύθυνο. Αυτή τη διαφάνεια εδώ την είχαμε χρησιμοποιήσει παλιότερα σε κάποιες παρουσιάσεις που είχαμε κάνει σε εφήβους. Την έβαλα εδώ και μόνο για να καταλάβουμε όλοι μας σε τι επίπεδο γίνεται επεξεργασία δεδομένων. Εδώ προσπαθήσαμε κάπως να αποτυπώσουμε κάποιες στιγμές της καθημερινότητας ενός μαθητή, για να δούμε ότι στην ουσία γίνεται μια συνεχής επεξεργασία προσωπικών δεδομένων στη ζωή μας, για να καταλάβουμε το μέγεθος της σπουδαιότητας αυτού που συζητάμε. Χωρίς βέβαια, για να μην παρεξηγηθώ, χωρίς να σημαίνει ότι ό,τι βλέπουμε εδώ αυτή τη στιγμή σε αυτή τη διαφάνεια είναι παράνομο. Έτσι, για παράδειγμα, το ότι το σχολείο μας τηρεί στοιχεία των μαθητών και των γονέων είναι επεξεργασία προσωπικών δεδομένων. Νόμιμη, αλλά είναι επεξεργασία προσωπικών δεδομένων, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Άρα έχουμε μια συνεχή επεξεργασία, ιδίως δεν αναλογιστεί κανείς τι συμβαίνει με το διαδίκτυο, ούτως ή άλλως. Πότε λοιπόν μια επεξεργασία? Θέλει κάποιος να μιλήσει, κάτι άκουσα, συγγνώμη. Αν θέλει κάποιος θα σηκώσει το χέρι. Σε αυτό το στάδιο μόνο με το χέρι παίρνει άδεια. Ωραία. Επίσης να πω στους συναδέλφους, αν αισθάνονται ότι ο ομιλητής ομιλεί πολύ γρήγορα ή πολύ αργά, μπορεί επίσης να επιστρέψει ανατροφοδότηση, την οποία θα δούμε εμείς από την επιλογή που έχετε από τις ενέργειες. Εντάξει, θα το δείτε από το μενού σας. Ευχαριστώ πολύ. Συνεχίστε, κύριε Μινιώτη.
Ωραία. Αυτό ακριβώς ήθελα να πω, επειδή δεν είχα κάποιο feedback ακόμα από εσάς. Αν είτε δεν ακούγομαι καλά, είτε μιλάω γρήγορα, είναι προφανές ότι να μου το πείτε έγκαιρα για να προσαρμοστώ κατάλληλα. Δεν ξέρω πώς πηγαίνουμε, ελπίζω... Νομίζω πηγαίνουμε καλά, μια και υπάρχει μια ερώτηση για να παίρνετε και μια ανάσα από τον κύριο Ζαμάνη. Αν μπορούσατε να κρατήσετε τις διαφάνειες, σας λέω ότι οι διαφάνειες σε μορφή PDF ανεβαίνουν στην καρτέλα της ομιλίας στο blog και μπορείτε από εκεί να τις κατεβάσετε και να τις αξιοποιήσετε. Γι' αυτό το λόγο υπάρχουν με τη σχετική αναφορά, όπως η δεοντολογία γνωρίζετε ότι πρέπει να ισχύει. Προς τον ομιλητή βέβαια, προς τον συγγραφέα, τον δημιουργό των διαφανειών. Ευχαριστώ. Ωραία, ευχαριστώ και εγώ κύριε Παπαδάκη. Οπότε συνεχίζουμε. Προφανώς οι διαφάνειες είναι στη διάθεση όλων σας. Να δούμε λίγο πότε μια επεξεργασία προσωπικών δεδομένων είναι νόμιμη. Οι βασικές αρχές είναι αυτές που βλέπουμε σε αυτή τη διαφάνεια. Αναφέρω και το άρθρο του νόμου στον οποίο μπορεί κανείς να τα βρει. Μια βασική προϋπόθεση πρώτη είναι να γίνεται με νόμιμο τρόπο η συλλογή των δεδομένων. Ο σκοπός συλλογής των δεδομένων να είναι νόμιμος και σαφής. Είναι ιδιαίτερα λεπτό αυτό το σημείο και το δούμε στη συνέχεια. Δεν πρέπει να αλλάζει ο σκοπός των δεδομένων. Αν συλλέξουμε δεδομένα για κάποιο σκοπό νόμιμο, δεν μπορώ μετά να τα χρησιμοποιήσω για άλλο σκοπό, ακόμα και αν τα έχω νόμιμα. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό, θα δούμε κάποια παραδείγματα. Πάρα πολύ σημαντική είναι η αρχή της αναλογικότητας, το τρίτο bullet. Με απλά λόγια θα έλεγε κανείς ότι αυτό μας λέει το εξής. Τα δεδομένα που κάθε φορά επεξεργάζονται πρέπει να είναι τα απολύτως απαραίτητα για το σκοπό, όχι περισσότερα. Κάτι το οποίο δεν ισχύει στην καθημερινότητά μας. Πολλές φορές θα βιώνουμε καταστάσεις όπου μας ζητούν πράγματα που μας φαίνονται περίεργα και πολλές φορές πολλοί έχουν την τάση να ζητάνε πολλά με τη λογική καλού κακού. Δεν είναι ακριβώς σύνομο αυτό. Η αρχή της αναλογικότητας πρέπει πάντα να υπάρχει στο μυαλό μας και θα δούμε κάποια παραδείγματα. Τα δεδομένα πρέπει να είναι ακριβή, δεν μπορεί κάποιος να έχει ψευδή δεδομένα για μας και βάσει αυτό να κάνει οποιαδήποτε ενέργεια. Και επίσης, τα δεδομένα πρέπει να τηρούνται για όσο χρονικό διάστημα είναι απαραίτητο για την επεξεργασία. Δυστυχώς, ο νόμος εδώ είναι γενικός, δεν θα μπορούσε να είναι και ειδικός άλλωστε, απλά δεν έχει εξειδικευτεί περαιτέρω. Απλά προλαμβάνω τυχόν ερώτηση. Πόσος είναι ο χρόνος? Δεν υπάρχει σαφής απάντηση. Μας ρωτάνε και εμάς στην αρχή. Με απλά λόγια, όταν τα δεδομένα δεν χρειάζονται πια για το σκοπό, πρέπει να καταστρέφονται. Δεν υπάρχει όμως δυστυχώς ένας μπούσουλας ή κάποιο κριτήριο για το χρόνο διαγραφής. Κάποια παραδείγματα υπάρχουν στην επόμενη διαφάνεια και προσπάθησα να αναφέρω κάποια τα οποία πιστεύω από την εμπειρία μου ότι πολλοί κόσμοι δεν τα ξέρει και είναι καλό να τα γνωρίζει. Για παράδειγμα, για να στείλει κάποιος ένα διαφημιστικό SMS, ένα διαφημιστικό email, τα στοιχεία επικοινωνίας για το κινητό τηλέφωνο ή την διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, που είναι προσωπικά δεδομένα προφανώς, πρέπει να τα λάβει με νόμιμο τρόπο. Τι σημαίνει νόμιμος τρόπος? Το να τα βρω από το ίντερνετ, είτε μόνος μου είτε με κάποιο εργαλείο Clover που βρίσκει διευθύνσεις, με τη λογική του ότι το ίντερνετ είναι μια δημόσια προσβάσιμη πηγή και άρα δεν παρανομώ, είναι λάθος. Δεν είναι νόμιμο. Γιατί το ότι εγώ έχω στην ιστοσελίδα μου την ηλεκτρονική μου διεύθυνση, δεν σημαίνει ότι θέλω να μου στείλουν διαφημιστικό μήνυμα. Δεν την έχω για αυτό το σκοπό. Εντάξει, οι νομικοί εδώ θα πούνε ότι με εξαίρεση αν στην ιστοσελίδα μου γράφω ρητά ότι μπορώ να μου στέλνετε. Οπότε ναι. Ο κανόνας είναι αυτός πάντως. Το ότι βρίσκω μια διεύθυνση email στο ίντερνετ και στέλνω κάτι για να διαφημίσω, δεν είναι νόμιμο, γιατί αυτός που ανήρτησε την διεύθυνσή του στο ίντερνετ δεν την ανήρτησε για αυτό το σκοπό. Άρα δεν έχει δώσει την κατάθεσή του γι' αυτό. Όπως θα δούμε στη συνέχεια, και η συγκατάθεση είναι βασική προϋπόθεση νομιμότητας. Άλλη περίπτωση χαρακτηριστική, οι κάμερες που πολλοί βάζουμε σε χώρους για ασφάλεια προσώπων και αγαθών. Εφόσον οι κάμερες έχουν μπει για ασφάλεια προσώπων και αγαθών, δεν μπορεί αυτό το υλικό να χρησιμοποιηθεί για άλλο σκοπό, π.χ. για να αξιολογήσει έναν υπάλληλο για την ώρα προσέλευσής του. Ίσως ακούγεται ευχολόγιο τώρα αυτό βέβαια,
Και στην λογική αυτή, η αρχή, θα το αναφέρω και στη συνέχεια, έχει προσπαθήσει να θέσει κάποιες προϋποθέσεις στο πού μπορούν να μπαίνουν κάμερες για το σκοπό προστασίας προσώπων και αγαθών, έχοντας πάντα στην άκρη του μυαλού ότι η περιβολική τοποθέτηση καμερών μπορεί να επιτρέπει παράνομους σκοπούς. Αλλά είναι σημαντικό να το ξέρουμε αυτό, ότι άπαξ και μια κάμερα έχει τοποθετηθεί για την ασφάλεια, δεν μπορεί ειδικό αυτή να χρησιμοποιηθεί για άλλο σκοπό. Και βέβαια η αρχή της αναλογικότητας, που είναι για αυτό που είπα νωρίτερα, κάμερα η οποία μπαίνει, αν θέλω να βάλω κάμερες στο σχολείο για το σκοπό της ασφάλειας, δεν έχει νόημα να βάλω κάμερα μέσα σε μια αίθουσα. Γιατί η επεξεργασία αυτή που γίνεται δεν είναι η ελάχιστη δυνατή. Συλλέγω πιο πολλά δεδομένα από όσα χρειάζομαι για την επίτευξη σκοπού. Μπορώ να βάλω στην είσοδο του σχολείου, για παράδειγμα, όχι όμως μέσα σε αίθουσα. Να πάρουμε μια ανάσα δίνοντας το λόγο στον κύριο Φακιολάκη που τον έχει ζητήσει. Ωραία. Σας ακούμε. Λέω, ακούγοντας τα προηγούμενα, μου ήρθε στο μυαλό μου μια ερώτηση σχετικά με τις διευθύνσεις email που είπαμε προηγουμένως και την νομιμότητα της χρήσης. Όταν κάποιος φτιάχνει μια προσωπική, παραδείγματος χάρη ιστοσελίδα ή δημοσιεύει κάπου τη διεύθυνση email του, το κάνει ο ίδιος. Και αυτό το πράγμα, φαντάζομαι, το κάνει για να μπορεί όποιος βλέπει αυτό το πράγμα να το χρησιμοποιήσει, να επικοινωνήσει μαζί του με email. Κατά συνέπεια, για ποιο λόγο δεν είναι νόμιμο εντός εισαγωγικών ή και εκτός εισαγωγικών να επικοινωνεί κάποιος με email μαζί του στέλνοντάς του κάποιο διαφημιστικό, ενώ ας πούμε θα ήταν νόμιμο ενδεχομένως να χρησιμοποιήσει τη διεύθυνση κάποιος για να του στείλει ένα μήνυμα ή μια ερώτηση που δεν έχει σχέση με κάποιο προϊόν. Δεν το ξέρω αυτό, απλά τι συμβαίνει και τι γίνεται και πώς διαχωρίζονται αυτά τα πράγματα. Από τη στιγμή που δημοσιοποιεί ο ίδιος τη διεύθυνση email του, σημαίνει ότι αυτό το κάνω για να το χρησιμοποιεί οποιοσδήποτε, να μου στέλνει μήνυμα οποιοσδήποτε. Αυτή είναι η ερώτηση. Ωραία. Επίσης, να συμπληρώσω και βλέπω και μια άλλη ερώτηση. Ωραία, το βλέπετε εδώ πέρα. Να δώσω προσωπικά δεδομένα σε μια άλλη που τα ζητάει. Ωραία, είναι ωραίες οι ερωτήσεις αυτές. Όσον αφορά την πρώτη ερώτηση, η μέσω επόμενη διαφάνεια έχει την έννοια της συγκατάθεσης και εκεί βρίσκεται η απάντηση σε αυτό. Ας το πούμε από τώρα λοιπόν, αφού έγινε και η ερώτηση, και θα μπορούσα να αλλάξω και διαφάνεια, δεν μας επηρεάζει αυτό. Άλλη βασική προϋπόθεση νομιμότητας είναι για κάθε επεξεργασία πρέπει να έχω δώσει τη συγκατάθεσή μου. Αυτός είναι ο κανόνας. Και να πω εδώ ότι μιλάμε τόση ώρα για όλα τα δεδομένα, όχι μόνο για τα ευαίσθητα. Τα ευαίσθητα έχουμε αφήσει στην άκρη. Για κάθε επεξεργασία προσωπικών δεδομένων χρειάζεται να δώσω τη συγκατάθεσή μου. Υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις που θα τις δούμε στη συνέχεια. Πότε δηλαδή επιτρέπεται την επεξεργασία χωρίς συγκατάθεση. Έρχομαι τώρα στο ερώτημα με το email. Για να λάβω διαφημιστικό email πρέπει να έχω δώσει τη συγκατάθεσή μου. Και έχουν εκρίνει όλες οι αρχές προσωπικών δεδομένων σε ευρωπαϊκό επίπεδο και η ελληνική με επιμέρους αποφάσεις ως ερμηνεία του νόμου, ότι το ότι εγώ έχω αναρτήσει στη σελίδα μου τη διεύθυνσή μου δεν συνιστά συγκατάθεση στο να λάβω διαφημιστικό μήνυμα. Ούτως ή άλλως, αν δεν έχω πρόβλημα λήψης μηνύματος, δεν θα με πειράξει αν κάποιος μου στείλει. Αλλά ο νόμος θέλει να προστατεύσει αυτούς οι οποίοι δεν το επιθυμούν. Η απλή ανάρτηση της ηλεκτρονικής μου διεύθυνσης στη σελίδα μου δεν συνιστά συγκατάθεση. Να πω δε εδώ ότι η συγκατάθεση στο νόμο ορίζεται ως σαφής, ρητή και ειδική βούληση. Είναι αρκετά αυστηρός ο όρος, οπότε από αυτό καταλαβαίνουμε ότι όταν εγώ έχω στη σελίδα μου την προσωπική τη ηλεκτρονική μου διεύθυνση, αυτό δεν συνιστά σαφή, ρητή και ειδική βούληση σε όποιον το βλέπει, διαφήμισέ μου το προϊόν σου. Εγώ την έχω τη διεύθυνση για όποιον θελήσει για το αντικείμενό μου να επικοινωνήσει μαζί, για κάποια ερώτηση, για οτιδήποτε άλλο. Όχι όμως για να μου στείλει μια χύψη εταιρεία άσχετη ένα διαφημιστικό προϊόν. Δεν ξέρω αν απάντησα στο πρώτο ερώτημα. Μήπως πρέπει να ξαναπάρετε το λόγο? Ναι, κύριε Φακελάκη. Ναι.
Εντάξει, η απάντηση με βάση το νόμο είναι αυτή, αλλά τουλάχιστον εγώ που δεν είμαι νομικός και συγχωρέστε με κιόλας, έτσι, βλέπω ότι υπάρχει μια ασάφεια, δηλαδή δεν είναι κατά την γνώμη μου σαφής η γραμμή αυτή, η διαχωριστική μεταξύ του δίνω και δεν δίνω συγκατάθεση. Παραδείγματος χάρη, εγώ είμαι καθηγητής πληροφορικής σε ένα σχολείο, κατά συνέπεια κάποιος που θα δει τη διεύθυνσή μου, παραδείγματος χάρη στην ιστοσελίδα μου, μια εταιρεία που πουλάει προϊόντα πληροφορικής, μπορεί να πει ότι αυτό που εγώ θέλω να στείλω σαν μήνυμα στον συγκεκριμένο άνθρωπο που έχει βάλει τη διεύθυνσή του είναι κάτι που έχει σχέση με το αντικείμενό του, άρα δεν είναι ακριβώς διαφήμιση. Τέλος πάντων, δεν το ξέρω αυτό. Φαντάζομαι ότι οι νομικοί θα μπορούν να το διαχωρίσουν σίγουρα, αλλά τουλάχιστον εγώ μες στο μυαλό μου αυτή τη στιγμή βλέπω ότι δεν είναι σαφές το όριο μεταξύ του υπάρχει συγκατάθεση και του δεν υπάρχει συγκατάθεση, γιατί κάπου μπερδεύονται αυτά τα πράγματα. Ίσως επειδή δεν έχω ασχοληθεί ειδικά με το θέμα, να μην μπορώ να το ξεχωρίσω εγώ. Πάντως αυτό σαν παρατήρηση, έτσι το λέω. Να συμφωνήσω κι εγώ ως πληροφορικός ότι για μένα αυτές οι περιπτώσεις είναι πολύ ίσονος σημασίας και δεν θα έπρεπε να απασχολούν τόσο από την αρχή. Ακούω τη φωνή μου πίσω, μήπως κάποιο μικρόφωνο πρέπει να κλείσει, δεν γνωρίζω. Ωραία. Πάλι συγγνώμη, ακούω τη φωνή μου πίσω και... Ωραία, ευχαριστώ. Τώρα τα έκλεισα εγώ τα μικρόφωνα. Ωραία. Πάντως αυτή η περίπτωση που συζητάμε, που αναφέρθηκε, δηλαδή έχω τη σελίδα μου και γίνεται ένα συνέδριο στο χώρο μου και μου στέλνουν κάποιο mail, προφανώς και εγώ τη θεωρώ απόλυτα θεμιτό και προφανώς δεν με πειράζει. Η βάση είναι αυτή και μάλιστα ειδικά το θέμα του spam προβλέπεται σε ειδικότερο νόμο μεταγενέστερο του 2472, τον οποίο σχεδιάζω να το πω είναι προς το τέλος της παρουσίασής μας έτσι κι αλλιώς, όπου κοίτα πως αφηνίζει τα πράγματα. Η πηγή πάντως όλων αυτών είναι η συγκατάθεση. Αυτό είναι η απάντηση στο ερώτημα. Και να επανέλθω και στο δεύτερο ερώτημα από τον κύριο Κούβελα που ρωτάει αν είναι νόμιμο μια δημόσια υπηρεσία να δώσει προσωπικά δεδομένα σε μια άλλη που τα ζητάει. Και εδώ η απάντηση είναι αυτή η διαφάνεια στην ουσία. Δηλαδή, ο κανόνας είναι η συγκατάθεση, δηλαδή, αν δεν υπάρχει συγκατάθεση, όχι, πλην όμως υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις. Θα απαντήσω και στον κύριο Ζαμάνη για τα ενοχλητικά μηνύματα. Υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις. Μία εξαίρεση είναι η πρώτη, π.χ. όταν η επεξεργασία αναγκαία για την εκτέλεση σύμβασης. Π.χ. με απλά λόγια, δεν μπορώ όταν αγοράζω κάτι, με πιστωτική κάρτα να μην δώσω τον αριθμό της κάρτας μου και τα στοιχεία μου και την ταυτότητά μου, για παράδειγμα. Δεύτερη περίπτωση, η επεξεργασία επιβάλλεται από νόμο. Π.χ. στη διάβγεια, αν ο νόμος της διάβγειας προβλέπει ανάρτηση, δεν μπορώ εγώ να φέρω αντίρρηση. Δεν μπορώ να πω δεν έχουν πάρει τη συγκατάθεσή μου. Επιβάλλεται από νόμο. Το αν οι νόμοι δεν πληρούν την αρχή της αναλογικότητας, γενικό σχόλιο είναι αυτό, είναι μια άλλη κουβέντα που μπορούμε να την κάνουμε, αλλά υπάρχει αυτός ο κανόνας. Πολύ σημαντικό μπούλεται εδώ στις εξαιρέσεις, αφήσω το τρίτο και το τέταρτο δικάκι, λίγο πολύ είναι οι αυτονόητες περιπτώσεις που καταλαβαίνουμε όλοι. Πολύ σημαντική και πολύ δύσκολη περίπτωση είναι η πέμπτη. Και είναι ένα θέμα που αντιμετωπίζει η αρχή πολύ συχνά σε ερωτήματα. Όταν η επεξεργασία είναι απαραίτητη για αυτόν που την κάνει, τόσο απαραίτητη που να υπερκεράζει, να το πω έτσι απλά, την παραβίαση ιδιωτικότητας του φυγόμενου. Τότε επίσης επιτρέπεται η επεξεργασία χωρίς συγκατάθεση. Και εδώ βέβαια αυτό καταλαβαίνουμε όλοι ότι εδώ πραγματικά υπάρχει μια υποκειμενική χρειά σε αυτή τη διατύπωση. Πότε υπερτερούν τα συμφέροντα. Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις που η αρχή έχει κρίνει περιπτώσεις και βάσει αυτών συμβουλεύει ή αντίστοιχα επεξεργασίες που πρέπει να κινούνται. Θα τα δούμε στην επόμενη διαφάνεια. Είναι κάτι το οποίο στην πράξη συχνά καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε. Όμως, για να απαντήσω στο ερώτημα για το αν μια δημόσια υπηρεσία μπορεί να δώσει δεδομένα, στο δημόσιο κάθε πράξη της διοίκησης πρέπει να προβλέπεται σε νόμο.
Άρα στην ουσία στο δημόσιο είναι λάθος να επικαλεστεί κανείς αυτή την τελευταία εξαίρεση με το υπέρτερο συμφέρον. Το δημόσιο πρέπει να προβλέπεται σε νόμο. Εάν δεν προβλέπεται σε νόμο ή αν τέλος πάντων δεν ισχύει το τέταρτο bullet αναγκαία για την εκτέλεση έργου δημοσίου συμφέροντος ή για τη διευθέτηση κρατικών συμφερόντων, τότε δεν μπορεί να το κάνει. Θα αναπτύξω λίγο το πέμπτο bullet, απλά να δω λίγο κάποιες ερωτήσεις που ήρθαν τώρα. Για το spam, επειδή υπάρχουν δύο ερωτήσεις, επειδή το spam είναι αντικείμενο της παρουσίας λίγο μετά, για την ώρα θα έλεγα να τις αφήσω, γιατί θα έρθω σε αυτά έτσι κι αλλιώς, και προφανώς αν τυχόν δεν απαντηθούν όταν έρθει η ώρα, το συζητάμε ξανά. Στην ερώτηση του κ. Θανασόπουλου για το δημόσιο συμφέρον, ισχύει ότι είναι υποκειμενικό, απλά στην πράξη, όταν τίθεται θέμα επεξεργασίας για δημόσιο συμφέρον, τελικά υπάρχει νόμος. Οπότε πηγαίνουμε στην εξαίρεση την προηγούμενη. Δηλαδή, εγώ από την εμπειρία μου 4 χρόνια στην αρχή δεν έχουμε επιτρέψει επεξεργασία σε αυτή τη νομική βάση απαραίτητη για την εκτέλεση έργου δημοσίου συμφέροντος, γιατί αν πρόκειται να είναι για έργο δημοσίου συμφέροντος, τελικά γίνεται νόμος. Οπότε πηγαίνουμε στην πιο ισχυρή νοημοποιητική βάση το ότι υπάρχει νόμος. Άρα κρατάμε τι τελικά, ότι η επεξεργασία επιτρέπεται μόνο με τη συγκατάθεση. Ένα παράδειγμα αυτού είναι η λήψη διαφημιστικών μηνυμάτων. Απλό ίσως, γιατί δεν είναι αυτή μια πολύ κρίσιμη επεξεργασία, αλλά είναι μια περίπτωση. Πότε έχουμε εξαιρέσεις, όταν έχουμε μια συναλλαγή στο πλαίσιο μια σύμβαση, όταν το προβλέπει νόμος ή όταν αυτός που κάνει την επεξεργασία έχει ένα υπέρτερο συμφέρον. Αυτό έχει κάποια σημασία και έχω ενσωματώσει κάποια παραδείγματα στην επόμενη διαφάνεια. Π.χ. δεν μπορεί κάποιος να αναρτήσει φωτογραφίες ή βίντεο στο διαδίκτυο χωρίς την κατάθεσή μας. Κατά κανόνα είναι αυτό. Αυτό που έκανε το Facebook μέχρι πρότινος, μας ανέβαζε ένας φίλος μας μια φωτογραφία που είναι ο ίδιος και εμείς. Και το Facebook, επειδή είχε μια άλλη φωτογραφία δική μου, για παράδειγμα το δικό μου προφίλ, με αναγνώριζε αυτόματα στη φωτογραφία που μου ανέβαζε ο φίλος μου και με έκανε tag με το όνομά μου στη φωτογραφία αυτή. Αυτό γινόταν χωρίς συγκατάθεσή μου. Επίσης και αυτό δεν επιτρέπεται. Και δεν ισχύει καμία από τις εξαιρέσεις προηγούμενης διαφάνειας. Δηλαδή δεν μπορεί να πει κανείς εδώ ότι υπάρχει ένα υπέρτερο συμφέρον. Εντάξει, το Facebook θέλει να παρέχει μια υπηρεσία. Δεν είναι υπέρτερο συμφέρον σε σχέση με το ότι εγώ, χωρίς να το ξέρω, γίνομαι tag σε μια φωτογραφία και κάποιος που με ψάχνει θα βρει αυτή τη φωτογραφία, που εγώ μπορεί να μην την έχω δει καν ποτέ μου, πιθανότατα. Όπως και η πρώτη περίπτωση, ανάρτηση φωτογραφιών ή βίντεο στο ίντερνετ χωρίς συγκατάθεση. Αρκετά εντυπωσιακό είναι το τρίτο bullet επίσης, τα λεγόμενα cookies. Ακόμα και τα cookies, για την εγκατάσταση cookies στον υπολογιστή μας, και ίσως θα έχετε παρατηρήσει πολλά site, τα πλέον σοβαρά που θέλουν να είναι σύνομα, πλέον το έχουν υλοποιήσει, δεν μπορούν να εγκατασταθούν χωρίς συγκατάθεση, και δεν μιλάμε βέβαια για τα session cookies που είναι απαραίτητα για να κρατείτε το session. Μιλάμε κυρίως για τα tracking cookie, Google Analytics κτλ. Για αυτά απαιτείται συγκατάθεση, και με την λογική που είπα και λίγο νωρίτερα, ότι η συγκατάθεση να είναι σαφής, ρητή και ειδική, το ότι στον browser μου έχω ρύθμιση, δέχομαι τα cookies, δεν θεωρείται σαφής, ρητή και ειδική συγκατάθεση. Γιατί πολλοί χρήστες πολύ απλά δεν ξέρουν να χειρίζονται τα properties του browser του, οπότε δεν ξέρουν καν ότι δέχονται cookies. Και αυτό με τις φωτογραφίες και τα βίντεο επίτηδες το ήθελα να το αναφέρω, λόγω του ακροατηρίου που περίμενα ότι θα υπάρχει. Μπορεί να υπάρχουν ειδικές περιπτώσεις όπου θα επιτρεπότανε, π.χ. εάν δεν έβγαινε στο διαδίκτυο, αλλά έβγαινε σε ένα... κάποιο link που έχει κανείς πρόσβαση μόνο μέσα από το σχολείο, θα μπορούσε υπό περιπτώσεις να δούμε ότι δεν είναι τόσο μεγάλη παραβίαση ιδιωτικότητας. Πάντα όμως η νομική μας βάση εδώ θα ήταν το τελευταίο bullet της προηγούμενης διαφάνειας, που ενέχει αυτόν τον υποκειμενικό χαρακτήρα, που πολλές φορές κι εμείς οι αρχές είμαστε σε μια αμηχανία στο πώς να αντιδράσουμε και τι να πούμε ότι είναι νόμιμο και τι όχι. Υπάρχει κάτι άλλο εδώ? Ναι, νομίζω ότι υπάρχει μια απορία. Ναι, έχετε το λόγο, κύριε Σαμάνη. Ο κύριος Φακιολάκης.
Ctrl, κρατήστε πατημένο, αλλιώς δεν θα σας ακούμε. Μπορεί αυτή η συγκατάθεση, σχετικά με τη συγκατάθεση, μπορεί η συγκατάθεση να είναι προφορική ή πρέπει υποχρεωτικά να είναι γραπτή. Μιλάω για τις περιπτώσεις ανάρτησης φωτογραφιών από σχολικές γιορτές ή εν πάση περιπτώσει από δραστηριότητες σχολικές. Παραδείγματος χάρη, ακόμα και από την παρέλαση, ας πούμε, τη σχολική, αν αναρτήσει κάποιος στο site κάποιες φωτογραφίες που μέσα είναι μαθητές ή οτιδήποτε, πρέπει να έχει γραπτή συγκατάθεση από τους κηδεμόνες ή αρκεί? Ομαδικές, χωρίς ονοματεπώνυμα, εννοείς, Γιώργο, από μακριά τέτοια περίπτωση? Ναι. Ωραία, είναι καλή ερώτηση. Η συγκατάθεση όχι, δεν χρειάζεται να είναι γραπτή. Να προτρέξω και να πω, απαιτείται να είναι γραπτή στα ευαίσθητα δεδομένα. Γιατί τόση ώρα μιλάμε για τα απλά δεδομένα. Για τα ευαίσθητα πρέπει να είναι γραπτή. Αυτά που συζητούμε δεν είναι ευαίσθητα, άρα δεν απαιτείται να είναι γραπτή η συγκατάθεση. Όχι, μπορεί να είναι και προφορική. Και προφανώς για τα παιδιά η συγκατάθεση λαμβάνεται από τον γονέα προφανώς. Είναι καλό να είναι γραπτή, γιατί έτσι βέβαια αποδεικνύεται. Αν μετά κάποιος γονέας έρθει και πει εγώ δεν έδωσα συγκατάθεση, μετά είναι λίγο μπερδεμένα τα πράγματα, ποιος μπορεί να αποδείξει τι. Εν γέννη είναι καλό να είναι γραπτή για να μπορεί να αποδειχτεί, αλλά δεν απαιτείται να είναι γραπτή πάντως. Δεν απαιτείται να είναι γραπτή. Συγκατάθεση σε αυτή την περίπτωση θα μπορούσε να είναι και μια ενημέρωση ότι ξέρετε θα κάνουμε αυτό, να είναι σαφής η ενημέρωση. Εάν διαφωνείτε, ενημερώστε μας, αλλιώς προχωρούμε μέσα σε ένα χρονικό διάστημα εύλογο. Εφόσον μπορεί να αποδειχτεί ότι έγινε λήψη αυτής της ενημέρωσης ο γονέας, και αυτό θεωρείται σαφής ειδική συγκατάθεση σε αυτή την περίπτωση. Να δω λίγο και τα ερωτήματα που έχουν γραφτεί στο chat. Στο blog του σχολείου επιτρέπεται. Ναι, είναι ακριβώς αυτό που είχα στο μυαλό μου. Στο blog του σχολείου, εάν στο blog έχουν όλοι πρόσβαση και μία άτομα εκτός του σχολείου που λογικά θα έχουν, τότε όχι, δεν επιτρέπεται. Εάν με κάποιον τρόπο είναι ένα κλειστό δίκτυο όπου μόνο οι του σχολείου έχουν κάποια πρόσβαση, ίσως δεν το έχει πει η αρχή αυτό είναι έτσι μια δική μου εκτίμηση σε συνδυασμό και με σχετικά άλλα ερωτήματα που έχουμε κάνει με συνάδελφους νομικούς κυρίως, θα μπορούσε και να επιτραπεί ίσως σε μια τέτοια περίπτωση και να μην θεωρείται απαραίτητη συγκατάθεση. Και για το ερώτημα και την ανάρτηση αποτελεσμάτων τεστ μορφή γραφήματος στην τάξη, εφόσον είναι ανώνυμα, πηγαίνουμε στην περίπτωση στατιστικής φύσης, δεν είναι κάπου προσωπικά δεδομένα, δεν ισχύει τίποτα από όλα αυτά. Το LAMS, επειδή δεν έχω τώρα εμπειρία σχολείου, είναι κάποιο τοπικό δίκτυο, local area. Είναι σύστημα που μπαίνουν κλειστό με κωδικό οι μαθητές, οπότε εμπίπτει σε αυτό που απάντησε ακριβώς. Για τον blog. Εφόσον μπαίνουν με κωδικό μόνοι τους, ισχύει το ίδιο. Είναι σύστημα διαχείρισης μάθησης. Ωραία, οπότε ισχύει. Βέβαια να πω εδώ, κάνω έτσι μικρά λογικά άλματα, γιατί είναι εκ των πραγμάτων αναπόφευκτο. Ακόμα και στην περίπτωση όπου επιτρέπεται επεξεργασία χωρίς συγκατάθεση, πρέπει πριν την επεξεργασία αυτοί που τους αφορούν τα υποκείμενα δεδομένων να ενημερωθούν. Υπάρχει μια υποχρέωση ενημέρωση, είναι σε μεταγενέστερο άρθρο, άρα σε επόμενη διαφάνεια. Το λέω από τώρα, μια που το συζητούμε εδώ. Ακόμα και όταν κρίνουμε ότι δεν απαιτείται συγκατάθεση, χρειάζεται ενημέρωση παρόλα αυτά. Εδώ είναι κάποιες γενικότερες περιπτώσεις επεξεργασίας χωρίς συγκατάθεση, όπου πηγαίνουμε στη νομική βάση στο τελευταίο εκείνο bullet που είπαμε νωρίτερα, δηλαδή πότε υπάρχει υπέρτερο ένομο συμφέρον. Παράδειγμα, χρειάζομαι εγώ για να υπερασπίσω τον εαυτό μου στο δικαστήριο να αποδείξω ότι ο αντίδικός μου χρειάζομαι κάτι από τον ιατρικό του φάκελο του αντιδίκου, με βάση περιπτώσει, το οποίο καταφανώς θα είναι υπερασπιστικό στοιχείο δικό μου. Είναι κλασική περίπτωση όπου έχω υπέρτερο ένομο συμφέρον, οπότε και αντιμετωπίζουμε πάρα πολλά τέτοια στην αρχή, τέτοιες υποθέσεις. Οπότε μπορώ να το πάρω ακόμα και αν ο αντίδικός μου δεν συνενεί, που πιθανότατα δεν θα συνενεί κιόλας. Μια παρατήρηση εδώ, επειδή αν πρόκειται για ιατρικό φάκελο είναι δεδομένα υγείας, άρα είναι ευαίσθητα δεδομένα, στα ευαίσθητα ισχύουν κάποια πρόσθετα πράγματα που θα πούμε στη συνέχεια, μεταξύ άλλων άδεια της αρχής. Και μια δεύτερη παρατήρηση, αυτό που είπα προ τριλέπτου.
Ναι, μεν το νοσοκομείο μπορεί να δώσει το φάκελο, χωρίς να απαιτεί τη συγκατάθεση του αντιδίκου και να διαφωνήσει, δηλαδή ο αντίδικος είναι δώρον-άδωρον, αλλά πρέπει να τον ενημερώσει πριν τα δώσει. Δηλαδή, αν εγώ θέλω να πάρω το φάκελο κάποιου άλλου του αντιδικού μου, έχω δικαίωμα να τον παραλάβω και ας μην συνενεί ο αντιδικός μου, αλλά ο αντίδικος πριν το νοσοκομείο μου το δώσει, πρέπει να ενημερωθεί. Άλλη περίπτωση είναι σε διαγωνισμούς του ΑΣΕΠ ή οτιδήποτε άλλο, ή αν είμαι υποψήφιος και κρίνω ότι κάτι δεν πήγε καλά στη μοριοδότηση και θέλω να δω τον φάκελο επιτυχώντα. Εγώ είμαι αποτυχών και θέλω να δω το φάκελο επιτυχώντα. Επίσης, κλασική περίπτωση όπου έχω υπέρτερο ένομο συμφέρον σε σχέση με την παραβίαση των προσωπικών δεδομένων. Επίσης, λοιπόν, δεν χρειάζεται η συγκατάθεση του επιτυχώντα. Έχω δικαίωμα να πάρω το φάκελο, αυτό το έχει πει η αρχή σε πάρα πολλές αποφάσεις της. Βέβαια, με βάση την αρχή της αναλογικότητας, δεν το ξεχνάμε, παίρνω την πληροφορία εκείνη του φακέλου που έπαιξε ρόλο στην κρίση, τα πτυχία του κτλ. Δεν μου χρειάζεται να ξέρω το τηλέφωνό του ή τη διεύθυνσή του, γιατί αυτά δεν παίξαν ρόλο στην κρίση. Οτιδήποτε έπαιξε ρόλο στην κρίση του μόνο. Τώρα είδα κάτι που έγραψε ο κύριος Λούβρης, με συγχωρείτε. Αφορά την προηγούμενη. Ωραία, ναι. Αφορά την προηγούμενη ερώτηση. Ναι. Ναι, είναι στο πλαίσιο του πώς μπορούμε να εξασφαλίσουμε ότι πρόσβαση θα έχουν μόνο οι άμεσα συμμετέχοντες. Ωραία. Αντίστοιχα, ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων, αν θέλει να επικοινωνήσει με τους γονείς για τους σκοπούς του συλλόγου, βέβαια, όχι ένας εκπρόσωπος του συλλόγου έχει γνωστό σε μια επιχείρηση και θέλει να διαφημίσει την επιχείρηση. Έτσι, για τους σκοπούς του συλλόγου, προφανώς μπορεί να ζητήσει στο σχολείο και να λάβει τα στοιχεία επικοινωνίας των γονέων, δεν απαιτείται συγκατάθεση των γονέων από εδώ. Το τελευταίο bullet είναι απλά η περίπτωση πότε επιτρέπεται την επεξεργασία χωρίς συγκατάθεση με άλλη νομική βάση, όταν δηλαδή υπάρχει ρητά νόμος που το επιβάλλει. Και αυτή είναι η κλασική περίπτωση της διάφυγης που ανέφερα και νωρίτερα. Εάν δεν υπάρχει κάποια πορεία, να περάσουμε λίγο στα ευαίσθητα δεδομένα πλέον. Γιατί ό,τι είπαμε μέχρι τώρα ισχύει για τα πάντα, στα ευαίσθητα ισχύουν κάποια πρόσθετα πράγματα. Καταρχάς, ο κανόνας στα ευαίσθητα είναι ότι απαγορεύεται η επεξεργασία. Αυτός είναι ο κανόνας. Προφανώς και εδώ υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις. Η μία εξαίρεση ήταν εγώ που μου επεξεργάζω τα ευαίσθητα δεδομένα, έχω δώσει τη γραπτή συγκατάθεσή μου. Εδώ λοιπόν η συγκατάθεση πρέπει να είναι γραπτή. Δεν έχει νόημα η προφορική συγκατάθεση. Δηλαδή, πέρα από το σαφή, ρητή και ειδική συγκατάθεση, πρέπει να είναι και γραπτή. Και να πω εδώ ότι σε περιβάλλον ίντερνετ η γραπτή συγκατάθεση είναι προβληματική. Το να κλικάρω εγώ συγκαταθέσει, να επεξεργάσω τα δεδομένα σου και να κλικάρω, αυτό δεν θεωρείται γραπτή συγκατάθεση. Γραπτή θα θεωρούταν μόνο με προηγμένη ψηφιακή υπογραφή και ούτω καθεξής, όπως έχει προβλέψει και πρόσφατο προεδρικό διάταγμα. Απλά κάνοντας κλικ ή έστω απλά με επικύρωση με ένα απλό email, αυτά τα mail που στέλνονται μετά, όπως επιβεβαίωσω ότι είμαι αυτός που είμαι, αυτά δεν θεωρούνται γραπτές συγκαταθέσεις για ευαίσθητα δεδομένα. Είναι σαφής ρητή και ειδική για τα απλά δεδομένα, δεν είναι γραπτή για τα ευαίσθητα. Άρα θα μπορούσε να είναι νόμιμη μια επεξεργασία με αυτό το σκεπτικό. Και τα υπόλοιπα bullet, άμα τα δείτε, έχουν μία λογική. Προφανώς το τέταρτο bullet το καταλαβαίνουμε όλοι. Αφορά όταν η επεξεργασία είναι για λόγους υγείας και γίνεται από πρόσωπα που παρέχουν υπηρεσίες υγείας. Ενδιαφέρον έχει το πρώτο και τελευταίο bullet, γιατί πολύ συχνά στο πλαίσιο μεταπτυχιακών ή διδακτορικών διατριβών χρειάζονται ερευνητές πρόσβαση σε ευαίσθητα δεδομένα. Αυτές είναι εξαιρέσεις λοιπόν όπου επιτρέπεται επεξεργασία ευαίσθητων. Αυτό που δεν είπα που είναι το βασικό βέβαια, αυτές οι εξαιρέσεις ναι μεν, σε κάθε περίπτωση άδεια της αρχής. Σε κάθε περίπτωση. Ακόμα δηλαδή και αν συντρέχει μία από αυτές τις εξαιρέσεις, αν δεν υπάρχει άδεια της αρχής, δηλαδή αν αυτός που θέλει να κάνει την επεξεργασία δεν αιτηθεί από την αρχή προστασίας δεδομένων άδεια, η επεξεργασία είναι παράνομη. Όλα τα νοσοκομεία της χώρας έχουν άδεια από την αρχή. Για το αυτονόητο και να παρέχουν υπηρεσίες υγείας. Δεν εξαιρούνται όμως, έχουν άδεια από την αρχή. Στη δε περίπτωση των ερευνητικών και επιστημονικών σκοπών, η αρχή στην άδειά της θέτει πολύ συγκεκριμένους όρους περί ανωνυμοποίησης δεδομένων, στο να υπάρχει πρόσβαση μόνο στα απόλυτος απαραίτητα δεδομένα και ούτω καθεξής. Και κάτι το οποίο σκέφτηκα τώρα με αφορμή αυτά που λέμε και δεν υπάρχει στη διαφάνεια και είναι σημαντικό, ο νόμος των προσωπικών δεδομένων δεν αφορά
αυτούς που έχουν φύγει από τη ζωή, τους θανόντες. Όταν κάποιος δεν ζει, προφανώς διαφυλάσσεται από άλλες διατάξεις, οι οποίες τώρα δεν είμαι σε θέση να σας πω ποιες, αλλά σίγουρα μπορεί να προστατευτεί, δεν μπορεί να διαποβευτεί, αλλά δεν εφαρμόζεται ο νόμος προσωπικών δεδομένων σε αυτές τις περιπτώσεις. Το λέω με αφορμή μπορεί κάποιος να θελήσει να αναζητήσει κάποια αρχεία του προηγούμενου αιώνα για ιστορικούς σκοπούς. Αρχεία δοσιλόγων μας έχουν ζητήσει στην αρχή και ούτω καθεξής. Αν πρόκειται για άτομα που δεν ζουν, έτσι και αλλιώς δεν εφαρμόζεται ο νόμος. Έτσι και αλλιώς. Είναι σημαντικό. Ευχαριστώ και τον κύριο Παπαδάκη που το πρόσθεσε έτσι σε διαφάνεια να φαίνεται. Μου διέφυγε το θέμα, σημαντικό να το έχουμε στο μυαλό μας. Άρα, έχουμε περιγράψει πλέον τις βασικές προϋποθέσεις νομιμότητας απλών και ευαίσθητων δεδομένων. Υπάρχει γενική απέτηση για την ασφάλεια της επεξεργασίας. Αυτές οι διατυπώσεις που βλέπετε σε αυτή τη διαφάνεια είναι όπως είναι ακριβώς στον νόμο. Είναι γενικές διατυπώσεις, η αλήθεια είναι. Και κάτι που μας ρωτάνε συχνά και δει εμάς πληροφορικούς, πώς μπορώ να είμαι απόλυτα σίγουρος ότι τα μέτρα που έχω λάβει σε τεχνικό επίπεδο είναι απόλυτα ασφαλή. Πραγματικά ποτέ δεν μπορεί να είναι κανείς απόλυτος σίγουρος. Όσοι είμαστε στην πληροφορική το καταλαβαίνουμε, το γνωρίζουμε. Υπάρχουν κάποια... Φαντάζομαι, ναι. για να πάρετε και μια ανάσα, Ναι. οι τελευταίες αποκαλύψεις με το σύστημα της Αμερικής περί των παρακολουθήσεων ευαισθητοποίησε πολλά αυτιά, έτσι δεν είναι? Αυτό είναι αλήθεια. Αν και αυτό που είναι καλό να κρατήσουμε είναι ότι αυτή η περίπτωση δεν είχαμε στην ουσία σπάσιμο των κρυπτογραφικών αλγορίθμων. Δηλαδή τα μαθηματικά μας εξακολουθούν να δουλεύουν, όπως διάβασα, κάποιος έγραψε και μου άρεσε. Δηλαδή οι αλγόριθμοι ακόμα δεν έχουν αποδειχθεί ότι σπάνε. Υπήρχαν trapdoors και κόπορτες στην ουσία στα προϊόντα που πωλούνταν για να μπορεί να γίνει παρακολούθηση. Πάντως γενικά η διατύπωση είναι αυτή. Και είναι και το μόνο άρθρο του νόμου το οποίο αναφέρει ρητά και τον εκτελούντα πλέον. Δηλαδή και ο εκτελών την επεξεργασία έχει ευθύνη για την ασφάλεια. Δηλαδή αν ο υπεύθυνος αναθέσει μια εταιρεία την ανάπτυξη και συντήρηση πληροφοριακού συστήματος και στο πλαίσιο δοκιμών δώσει τμήμα της βάσης του ή κάνει host τη βάση ολόκληρη, και ο εκτελών έχει ευθύνη για την ασφάλεια της επεξεργασίας, για την αναπόρριτη επεξεργασία και να λαμβάνει τα κατάλληλα οργανωτικά τεχνικά μέτρα για να επιτευχθούν οι σκοποί της ασφάλειας. Και είναι και το άρθρο του νόμου που στην αρχή προστασίας δεδομένων εμάς πληροφορικούς ασχολούμαστε ουσιαστικά περισσότερο. Μπορεί να έχουμε μάθει και όλα τα υπόλοιπα αναγκαστικά, αλλά το αντικείμενο μας είναι παραβιάσει το άρθρο 10 πρακτικά. Ολοκληρώνουμε λίγο την περιγραφή του νόμου. Τα δικαιώματά μας είναι αυτά. Δικαίωμα ενημέρωση, πρόσβαση και αντίστοιχη είναι καλό να τα ξέρουμε, είναι σημαντικό και πολλοί κόσμος δεν τα ξέρει. Το πρώτο είναι το δικαίωμα ενημέρωσης, που στην ουσία είναι υποχρέωση του υπευθύνου επεξεργασίας, για παράδειγμα. Ανά πάσα στιγμή, για οποιαδήποτε επεξεργασία γίνεται, οφείλουμε να ενημερωνόμαστε. Ακόμα και για την περίπτωση όπου επιτρέπεται η επεξεργασία και χωρίς συγκατάθεσή μας, όπως είπα και λίγο νωρίτερα. Η ενημέρωση πρέπει να γίνεται. Και η ενημέρωση πρέπει να είναι ποιος μας κάνει την επεξεργασία, ποια δεδομένα μας, τη φύση της επεξεργασίας, ηλεκτρονικά έντυπα, τη μορφή των δεδομένων δηλαδή, το σκοπό και αν τα δίνει κάπου, τους αποδέκτες. Εμείς από τη μεριά μας, ανά πάσα στιγμή, μπορούμε να ασκήσουμε το δικαίωμα πρόσβασης. Κατά τη γνώμη μου, πολύ σημαντικό δικαίωμα που δεν το ξέρουμε. Ακόμα και εγώ δεν το ήξερα πριν πάω να εργαστώ στην αρχή. Ανά πάσα στιγμή μπορώ να ζητήσω από οποιονδήποτε επεξεργάζει προσωπικά μου δεδομένα να μου πει επακριβώς τι επεξεργάζεται, πώς τα βρήκε, για ποιο σκοπό και τι έκανε. Και έχει υποχρέωση να μου απαντήσει, αυτό δεν ξέρω γιατί δεν το έβαλα στη διαφάνεια, εντός 15 ημερών. Εάν δεν απαντήσει, είναι λόγος προσφυγής στην αρχή. Δηλαδή ήδη μια απάντησή του είναι παραβίαση του νόμου, ακόμα και αν τελικά δεν έχει κάνει κάτι παράνομο. Έχει συνδέξει αυτά που πρέπει. Η μία απάντησή του με το γράμμα του νόμου είναι παραβίαση. Πρέπει να απαντήσει εντός 15 ημερών. Αντίστοιχα, εάν πιστεύω ότι τα δεδομένα μου δεν πρέπει να επεξεργάζονται, μπορώ να ασκήσω το λεγόμενο δικαίωμα αντίρρησης. Και εδώ ισχύει το ίδιο, απάντηση εντός 15 ημερών και για το δικαίωμα αντίρρησης, όπου εδώ μπορεί να μην το κάνει, αλλά να μου απαντήσει τεκμηριωμένα για ποιο λόγο δεν θα διαγράψει τα δεδομένα, για ποιο λόγο δεν θα σταματήσει η επεξεργασία. Εάν δεν μας ικανοποιήσει η απάντησή του,
τότε πάλι προσφεύγω στην αρχή. Τα θεωρώ αρκετά σημαντικά δικαιώματα και κυρίως με το δικαίωμα πρόσβασης πολλές φορές μπορούμε να αποσαφηνίσουμε διάφορα πράγματα. Εντάξει, τελικά είχα βάλει τις 15 μέρες στην επόμενη διαφάνεια, το έχω ξεχάσει. Θα ήταν μεγάλο λάθος αν το είχα παραλείψει. Στο πλαίσιο της ενημέρωσης να πω εδώ ότι οφείλουν πάντα όλα τα site να έχουν στους όρους χρήσης αναλυτική περιγραφή του είδους δεδομένων που συλλέγουν, και πλέον τα σοβαρά site θα δείτε στους όρους χρήσης αναφέρουν ρητά ακόμα και τα cookies, γιατί και αυτά θεωρούνται προσωπικά δεδομένα άπαξ και καθίσαν στον υπολογιστή μας. Συν οτιδήποτε άλλο κάνουν βέβαια, IP διεύθυνση, γιατί και αυτά έχουν προσωπικά δεδομένα. Και εδώ απλά παραλαμβάνω αυτό που είπα λίγο νωρίτερα προφορικά, ότι μπορούμε ανά πάσα στιγμή να ασκήσουμε το δικαίωμά μας. Το οποίο δικαίωμα βέβαια ασκείται εγγράφος, απλά και μόνο για να αποδεικνύεται πρακτικά. Γιατί δεν το λέει ρητά ο νόμος μεν, επειδή νόμος, αν το πω εγώ από το τηλέφωνο και δεν λάβω απάντηση, και μετά προσφύγω στην αρχή, πιθανότατα αυτός που δεν μου απάντησε θα πει μα δεν έλαβε ποτέ τέτοιο αίτημα. Οπότε απλά χάνεται ένας πολύτιμος χρόνος με αυτές τις διαδικασίες. Εδώ στην ουσία έχω τελειώσει με τον νόμο 2472 του 97. Θέλω να πω λίγα πράγματα για έναν μεταγενέστερο νόμο που ενσωματώνει άλλη οδηγία και αφορά τις ηλεκτρονικές επικοινωνίες. Επειδή θα πω πολύ λιγότερα από ό,τι είπα μέχρι τώρα. Απλά επειδή αλλάζω ενότητα, αν υπάρχει κάποια πορεία εδώ, την οποία τώρα την είδα, συγγνώμη να τη διαβάσω, ναι. Ναι, αυτό είναι μια καλή ερώτηση και όχι προφανής η απάντηση. Θα πρέπει να έχει πρόσβαση στο φάκελο μόνο αυτός ο οποίος πρέπει να έχει βάση του ρόλου και των αρμοδιοτήτων του. Το ερώτημα είναι, ο διευθυντής πρέπει βάσει του ρόλου και των αρμοδιοτήτων του να έχει πρόσβαση. Δεν μου είναι εμένα τουλάχιστον προφανής η απάντηση αυτό. Δεν μου είναι προφανής η απάντηση αυτό. Ίσως ο διευθυντής να πρέπει. Δεν ξέρω, αν για παράδειγμα πιστέψει κάτι, δεν είμαι σίγουρος. Αυτό, ναι. Επειδή ο διευθυντής είναι το αρμόδιο όργανο μονομελές που θα εισηγηθεί τη χορήγηση της άδειας ή όχι, σε αυτή την περίπτωση, σε τέτοιες περιπτώσεις, προφανώς δικαιούται να λάβει γνώση. Αν εκ του νόμου, δηλαδή, γιατί υπερτερεί ο νόμος. Αν τώρα πηγαίνει σε υγειονομική επιτροπή, τότε εκεί αλλάζει. Προφανώς θα λάβουν μέρος της υγειονομικής επιτροπής τα μέλη. Ωραία, ευχαριστώ. Αυτή την αίσθηση είχα και εγώ. Για το echo, μάλλον έφταιγα εγώ γιατί δεν είχα κλείσει το μικρόφωνο όμως, η ώρα μιλάει ο κ. Παπαδάκης, το συγγνώμη. Δύο παρενθέσεις να πω, μία συμπληρωματική. Για θέματα εργαζομένων υπάρχει μια οδηγία της αρχής που δίνει πολλά θέματα και θα τη δούμε ποια είναι στο τέλος των διαφανειών για να την ανατρέξει κανείς. Και όσον αφορά τις πρακτικές εταιρείες που ρωτάει ο κ. Χαρακίδας, υπάρχει ένας νόμος που δυστυχώς δεν θυμάμαι ποιος είναι, αλλά υπάρχει σχετική απόφαση της αρχής, ίσως στο τέλος του μαθήματος ή με κάποιο email μετά να σας πω, γιατί δεν θυμάμαι ποιο είναι, του 2010. Υπάρχει ένας νόμος που ορίζει το νομικό πλαίσιο των σπεχτικών εταιριών και στην ουσία αυτός ο νόμος κατησχύει του δικού μας και αφήνει την αρχή και εκτός παιχνιδιού, γιατί σε αυτή την περίπτωση επιλαμβάνεται κάποια άλλη υπηρεσία που δυστυχώς δεν θυμάμαι ποια είναι. Μου έχει μείνει μόνο αυτό που πειράζει την καθημερινότητά μου στη δουλειά, ότι η αρχή δεν επιλαμβάνεται. Πάντως ο νόμος λέει κάποιες προϋποθέσεις αρκετά αυστηρές για τις πρακτικές, δηλαδή δεν μπορούν να επικοινωνούν στο τηλέφωνο της εργασίας, δεν μπορούν να παίρνουν περισσότερο από ένα πλήθος φορών τη μέρα. Η απόφαση και ο νόμος είναι του 2010 νομίζω, δυστυχώς δεν τα θυμάμαι, με μια αναζήτηση 3-4 λεπτών θα τα βρω πιστεύω. Και από το site της αρχής να τα βρείτε κι εσείς. Δεν πειράζει, μια και έγινε ένα σχόλιο από τον κύριο Θανασόπουλο και νομίζω είναι σημαντικό, γιατί
το βλέπουν οι συνάδελφοι, σε σχέση με τις άδειες, υπάρχει συχνά η άδεια που ζητείται άδεια για προσωπικούς λόγους. Δικαιούται ο διευθυντής του σχολείου ή ο διευθυντής εκπαίδευσης να ρωτήσει τους προσωπικούς λόγους ή όχι. Είναι ένα ερώτημα που υπάρχει αρκετές φορές. Και τι γίνεται αν σε αυτή την περίπτωση είναι θέμα ιατρικό, οπότε ή τέλος πάντων ευαίσθητου προσωπικού δεδομένου. Μπορούμε να επικαλεστούμε και τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση. Όχι, δεν μπορεί ο διευθυντής να μάθει. Φαντάζομαι αναφερόμαστε στις άδειες οι οποίες επιτρέπονται βάσει νόμου. Οπότε δεν μπορεί ο διευθυντής, αφού μια άδεια, εκτός αν μιλάμε για κάτι άλλο που δεν... Ναι, βάσει νόμου ζητείται άδεια για προσωπικούς λόγους, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που ζητείται να γραφεί πολλές φορές και στην αίτηση ή και προφορικά ποιος είναι ο προσωπικός λόγος. Και μπορούμε απλά να επικαλεστούμε ότι είναι θέμα ευαίσθητου προσωπικού δεδομένου και δεν το γράφουμε. Φαντάζομαι κάτι τέτοιο. Και ούτε καν ευαίσθητο και απλό να είναι, μπορούμε να μην δώσουμε τη συγκατάθεσή μας σε αυτό. Αυτό προκύπτει άμα κοιτάξουμε και τις γενικότερες προϋποθέσεις που θέτει η Οδηγία 115 του 2001 και μάλιστα μια που το ανέφερα εδώ, εκτός διαφανειών, είναι αρκετά ενδιαφέρον. Αναγνωρίζουν όλες οι αρχές και οι δικοί μας ότι η έννοια της συγκατάθεσης στο εργασιακό περιβάλλον πάσχει, γιατί προφανώς τα δύο μέρη δεν είναι ίσα. Δηλαδή, ο εργαζόμενος πολλές φορές δεν μπορεί να φέρει αντίρρηση γιατί φοβάται για πιθανές συνέπειες και μπορεί και να δώσει συγκατάθεση. Άρα, ακριβώς για αυτό το λόγο, λοιπόν, δεν θεωρούμε τη συγκατάθεση στο εργασιακό περιβάλλον ως κάποια ισχυρή νομιμοποιητική βάση. Δηλαδή, αν κρίνουμε ότι γίνεται μια επεξεργασία παράνομη, το να έρθει ο εργοδότης και να πει «Μα έχω τη συγκατάθεσή του και την έχω και έγγραφη, μας το έχουν πει και αυτό», δεν μας λέει κάτι, να το πω έτσι απλά. Το ότι έβαλε κάμερα πάνω από το γραφείο μου και έχω και τη συγκατάθεση του εργαζομένου, συμφωνεί και ο εργαζόμενος, δεν μου λέει κάτι ως αρχή προστασίας δεδομένων ότι ο εργαζόμενος έχει δώσει συγκατάθεση. Πρέπει να δούμε την αρχή της αναλογικότητας. Άρα, απαντώντας στο συγκεκριμένο ερώτημα, για ποιο λόγο ζητάει να μάθει το σκοπό της άδειας, προκύπτει από κάπου. Γνώμη μου είναι, κοιτώντας τις εξαιρέσεις, το χωρίς συγκατάθεση πότε επιτρέπεται, δεν εμπίπτει πουθενά. Υπάρχει κάποιο υπέρτερο όμως συμφέρον του διευθυντή, αν το τεκμηριώσει, δεν προκύπτει. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι δεν το αποκαλύπτουμε, γιατί δεν υπάρχει τέτοια υποχρέωση, είναι προσωπικό δεδομένο. Δεν χρειάζεται καν να είναι ευαίσθητο. Η έννοια της συγκατάθεσης και των εξαιρέσεών της δεν έχει κάνει μόνο με τα ευαίσθητα, έχει να κάνει και με τα απλά. Ειδικά δε εδώ, πρέπει η εξαίρεση να είναι κάποια πολύ σημαντική, αφού η συγκατάθεση έτσι κι αλλιώς είναι αδυνατισμένη σε εργασιακό περιβάλλον. Δεν το ήξερα ότι αυτό γίνεται, να ζητάει ο διευθυντής το λόγο της απουσίας για νόμιμες άδειες. Μπορούμε να μην απαντούμε, ναι. Ναι, υπάρχουν περιπτώσεις που ίσως να μην γίνεται κατά κανόνα, αλλά έχουν φτάσει στα αυτιά μου αρκετές τέτοιες περιπτώσεις. Δεν ξέρω αν αυτό οφείλεται σε περιπτώσεις κατάχρησης από πλευράς των εργαζομένων ή όχι, αλλά πιθανόν ότι... Πριν περάσουμε στο επόμενο, με βάση και το σχόλιο του κυρίου Μαζέρα, εάν υπάρχει κάποιος νόμος που λέει ότι ο διευθυντής δύναται να ζητάει να μάθει το λόγο κτλ., τότε πάμε στην εξαίρεση ότι επιβάλλεται από νόμο. Αν υπάρχει, εγώ δεν το γνωρίζω πάντως. Απλά με βάση αυτό το σχόλιο, μήπως υπάρχει κάτι τέτοιο από πίσω. Όσον αφορά τώρα τις ηλεκτρονικές επικοινωνίες, για τα προσωπικά δεδομένα στις ηλεκτρονικές επικοινωνίες, κατά αναλογία υπάρχει και εδώ μια ευρωπαϊκή οδηγία από το 2002, που στην Ελλάδα έχει ενσωματωθεί με τον νόμο 3471 του 2006, με κάποια νεότερη τροποποίηση μόλις πέρυσι το 2012, το νόμο 4070, που με τη σειρά του ενσωμάτωσε μια ευρωπαϊκή οδηγία. Για να μην στεκόμαστε στις περιγραφές των νόμων, να περάσουμε λίγο στην ουσία.
Απλά εδώ στην ουσία θεσπίζεται το ότι είναι προσωπικά δεδομένα οποιοδήποτε χαρακτηριστικό της επικοινωνίας. Για παράδειγμα, το μοναδικό αναγνωριστικό που έχουμε στο δίκτυο κινητής τηλεφωνίας, τα IMSI, TMSI και τα λοιπά, όλα αυτά θεωρούνται προσωπικά δεδομένα. Οποιοδήποτε στοιχείο της επικοινωνίας θεωρείται προσωπικό δεδομένο. Σε αυτόν τον νόμο ορίζεται για πρώτη φορά τι εννοούμε παραβίαση προσωπικών δεδομένων. Τα αναφέρω πειραματικά, αν κανείς θέλει να σταθεί περισσότερο μπορεί απλά να κοιτάξει τον νόμο. Νομίζω ότι στο παρόν στάδιο δεν έχει νόημα να πω κάτι περισσότερο. Στο άρθρο 4 θεσπίζεται το απόρριτο των επικοινωνιών, όπου λέει ρητά ότι απαγορεύεται η ακρόαση, υποκλοπή, αποθήκευση και κάθε άλλο είδους. Με βάση τη διάταξη που αναφέρεται στο τελευταίο bullet αυτής της διαφάνειας, προκύπτει και αυτό που προείπα ήδη σχετικά με τα cookies, ότι δεν μπορεί να αποθηκευτεί τίποτα στον εξοπλισμό μας χωρίς συγκατάθεση, και το cookie στην ουσία είναι αρχείο που αποθηκεύεται στον εξοπλισμό μας, στον υπολογιστή μας, άρα και εδώ θέλει συγκατάθεση. Και η μη ζητηθής επικοινωνία, το spam, όλου του τύπου, όχι μόνο με email και τηλέφωνο, fax, οτιδήποτε. Αυτά που είπαμε και νωρίτερα με αφορμή προηγούμενη ερώτηση, και νομίζω εδώ μπορούν να απαντηθούν και άλλες ερωτήσεις που εκκρεμούν, ορίζονται στο άρθρο 11 αυτού του νόμου. Για να μην τα διαβάζω, να πούμε απλά λόγια τι ισχύει. Και μάλιστα αυτό που ισχύει είναι σχετικά πρόσφατο, χαλάρωσε η ορισμός του spam στην τελευταία τροποποίηση του νόμου του 2012 και ήταν πιο αυστηρά τα πάντα μέχρι πρότινος. Καταρχάς, για το αν μπορώ να δεχτώ τηλεφωνική όχληση για προωθητικούς λόγους. Πλέον, όπως είναι τώρα τα πράγματα, είναι νόμιμο, εκτός εάν εγώ έχω πει στον πάροχό μου ότι δεν επιθυμώ. Υποχρεούνται όλοι οι πάροχοι να έχουν μία βάση δεδομένων με αυτούς οι οποίοι έχουν δηλώσει ότι δεν επιθυμούν. Όποιος θέλει να κάνει προωθητική ενέργεια μέσω τηλεφώνου, οφείλει να πάρει από όλους τους παρόχους τις βάσεις αυτές, να δει αν εγώ που θέλω να με καλέσει είμαι στη λίστα, εάν δεν είμαι, νομιμοποιείται να με καλέσει. Είναι νόμιμος. Αυτό θα ήθελα να πω τώρα, στην ερώτηση του κ. Μοδέα. Οι πάροχοι είχαν μια μεγάλη αμηχανία στο πώς θα το ειδοποιήσουν αυτό. Δεν το είχαν ειδοποιήσει, είχαν υποχρέωση ειδοποίησης Σεπτέμβρη του 2012. Δεν το είχαν ειδοποιήσει Σεπτέμβρη του 2012. Σχεδόν όλοι οι πάροχοι το έχουν πλέον. Απλά έχουμε δεχτεί και εμείς ως αρχή προστασίας παράπονα εταιριών. Τι τύπου παράπονα? Ότι θα ήθελαν κάτι κεντρικοποιημένο, γιατί άμα είναι κάθε μέρα που στέλνουν διαφημίσεις, κάθε μέρα να παίρνουν από όλους τους παρόχους, γιατί φαντάζεστε πόσο δυναμικά ενημερώνονται αυτές οι φάσεις. Μπορεί τώρα που μιλάμε κάποιος αυτή τη στιγμή να δηλώσει στον πάροχό του να μην δέχομαι. Και εκεί υπάρχει ένα θέμα. Είναι τόσο πρόσφατη αυτή η αλλαγή. Πριν γίνει αυτή η αλλαγή, απαγορευόταν εξ αρχής. Απαγορευόταν τηλεφωνική όχληση. Κάθε τηλεφωνική όχληση ήταν παράνομη. Τώρα έχει χαλαρώσει λίγο. Δεν είναι παράνομη, εκτός αν εγώ έχω κάνει κάποια ενέργεια νωρίτερα. Οπότε η απάντηση του αν γίνεται στην πράξη, αν δουλεύει βάση, δουλεύει με προβλήματα είναι η απάντηση. Οπότε θα δούμε πώς θα προχωρήσει και πώς θα δουλέψει. Γι' αυτό έχουν αυξηθεί, κύριε Παπαδάκη, λέτε. Είναι πιθανό. Πάντως ξέρουν πια εταιρείες ότι έχουν κάποια νομική βάση. Όσον αφορά το email, δεν έχει αλλάξει ο νόμος, ή μάλλον η νέα τροποποίηση δεν πήραξε αυτό που είχε παλιότερα, το οποίο τι ήταν? Απαγορεύεται, θέλει επίσης συγκατάθεση, το τι είναι συγκατάθεση το είπαμε νωρίτερα. Υπάρχει μία εξαίρεση, το αναφέρει ο νόμος, όπου επιτρέπεται το email και χωρίς συγκατάθεση. Ποια είναι η εξαίρεση? Εάν η εταιρεία που θα μου στείλει, είμαι πελάτης, γιατί είχα μια συναλλαγή μαζί της, οπότε στο πλαίσιο αυτό βρήκε το email μου και με ενημερώνει για προϊόντα δικά της. Αυτή είναι μια περίπτωση όπου έχονται κάποια ερωτήματα, θα απαντήσω σε λιγάκι. Αυτή είναι μια περίπτωση όπου επιτρέπεται η αποστολή του email και χωρίς προηγούμενη συγκατάθεση. Ξαναλέω, να έχω μια προηγούμενη συναλλαγή με την εταιρεία και η εταιρεία να μου διαφημίσει τον εαυτό της και όχι κάποιον άλλον. Και σε αυτή την περίπτωση, βέβαια, υποχρεούται η εταιρεία να μου παρέχει ένα πρόσφορο και εύκολο και δωρεάν τρόπο να φέρω αντίρρηση στο να μην ξαναδεχτώ email. Προφανώς αυτό γίνεται με κάποιο unsubscribe link στο τέλος του email. Επίσης, ό,τι ισχύει για τα email, η αρχή έχει κρίνει, δεν το λέει ρητά ο νόμος, αλλά έτσι πλέον
κρίνει η αρχή, ισχύει και για τα SMS. Άρα και για τα SMS έχουμε ακριβώς την ίδια περίπτωση, δηλαδή μπορεί να υπάρξει νόμιμο SMS εάν ισχύουν οι προϋποθέσεις που προανέφερα. Απλά στο SMS ομολογώ δεν έχουμε κι εμείς σκεφτεί δωρεάν τρόπο δήλωσης αντίρρησης και εύκολο και δωρεάν. Δηλαδή αν στείλω ένα SMS κάπου για να πω δεν θέλω να ξαναλάβω, θα χρεωθώ. Δεν μπορεί να υποχρεούται να χρεωθεί ο καταναλωτής. Το να τους πάρω τηλέφωνο, να στείλω επιστολή, να τους πω μην το κάνετε, ίσως είναι δωρεάν, αλλά δεν είναι ο πλέον πρόσφορος τρόπος. Υπάρχει ένα κενό σημείο και στο SMS, γενικά όμως αντιμετωπίζεται σαν κανόνας όπως και το email. Οπότε αυτό ισχύει με την αζήτητη επικοινωνία γενικά. Να διαβάσω εδώ και τα ερωτήματα που ήρθανε. Το θέμα της απόκρυψης ουσιαστικά μισό λεπτά για να διαβάσω. Ωραία. Εάν είναι απόκρυψη, καταρχάς είτε είναι απόκρυψη είτε είναι κάποιο άσχετος πενταψήφιος αριθμός SMS, έχουμε δει και αυτές τις περιπτώσεις, θεωρείται υπεύθυνος επεξεργασίας ο διαφημιζόμενος. Έτσι κι αλλιώς. Γιατί μπορεί να είναι κάποια εταιρεία που έχει αναλάβει να προωθεί για λογαριασμό άλλης. Δεν είναι κρίσιμο λοιπόν το νούμερο, ο καλόν, κρίσιμος είναι ο διαφημιζόμενος. Αυτό θεωρείται υπεύθυνος επεξεργασίας, άρα πρέπει να ασκήσουμε το δικαίωμα αντίρρησης στον υπεύθυνο επεξεργασίας, στον διαφημιζόμενο. Ναι, το ότι δεν απαντούμε σε κρίσιμη απόκρυψη είναι κάτι άλλο που δεν έχει να κάνει προσωπικά δεδομένα, έτσι για άλλους σκοπούς ασφάλειας. Αλλά πάντως, αν το ερώτημα είναι αν απαντήσω έχω μια κρίσιμη απόκρυψη και είναι μια διαφήμιση και δεν θέλω να με ξανανοχλήσουν, αυτός που διαφημίζεται τελικά είναι ο υπεύθυνος και με αυτόν πρέπει να επικοινωνήσω και να του πω ρητά, μην ξαναεπικοινωνείς μαζί μου. Βέβαια, αν δεν έχω εγώ γραφτεί στο Μητρό, αυτή η κρίση είναι νόμιμη, έτσι. Ξαναδώ αυτό που είπα νωρίτερα. Λοιπόν, ηχογράφηση, κύριε Παπαδάκη, όχι, δεν μπορεί να ηχογραφηθεί για τους λόγους που είπαμε νωρίτερα, όπως απαγορεύεται, μας ηχογραφεί και αυτός, απαγορεύεται ηχογραφούμε και εμείς. Την ηχογράφηση την προσπέρασα πριν βιαστικά. Μπορεί να γίνεται ηχογράφηση για να αποδεικνύεται μια συναλλαγή, με προηγούμενη ενημέρωση πάντα βέβαια. Σε αυτές τις περιπτώσεις όχι, αλλά το ζητούμενο εδώ δεν είναι τόσο η απόκρυψη, μάλλον η απόκρυψη δεν είναι το θέμα των προσωπικών δεδομένων εδώ. Αν κάποιος θέλει να καταγγείλει ότι με πήρε με απόκρυψη και γι' αυτό απάντησα, ίσως πρέπει να επικοινωνήσει με την ΕΕΤ, την Εθνική Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων, για να εκεί ενδεχομένως να μπορούν να δουν κάποια θέματα. Ο κύριος Ζαμάνης που ζητάει το λόγο, αν θέλει μπορεί να το πάρει για ένα λεπτό. Control προκρατήστε πατημένο μόνο. Ναι, καλησπέρα. Επειδή συμβαίνει πολύ συχνά, με καλούν από διάφορες εταιρείες κινητή συνήθως τηλεφωνία. Συνήθως είναι με απόκρυψη. Το κινητό, γιατί το σταθερό το έχω κλειδώσει από απόκρυψη κλήσης. Είναι συνεχώς ενοχλητική να γραφτείτε στην εταιρεία μας, να κάνετε το ένα, να κάνετε το άλλο. Μπορώ να καλυφθώ, δηλαδή να τους πάρω και να ζητήσω αυτό τον αριθμό το δικό μου να μην με ξαναενοχλήσει. Έστω νομικά, δεν ξέρω. Ναι, φυσικά. Είναι το δικαίωμα αντίρρησης στην ουσία. Την απόκρυψη την προσπερνάμε γιατί τελικά ξέρετε ποια εταιρεία είναι, γιατί είναι αυτή που σας διαφημίζεται. Η εταιρεία λοιπόν. Άρα, ασκώντας δικαίωμα αντίρρησης στην εταιρεία, καλό είναι να είναι εγγράφος για να μπορεί να αποδειχτεί, και αυτό που εμείς είδαμε στον κόσμο όταν μας ρωτάει, κοινοποιήστε το έγγραφο και στην αρχή, γιατί όταν το βλέπουν ξέρουν ότι ξέρετε τον νόμο και πλέον σας λαμβάνουν υπόψη, γιατί έτσι γενικά μπορεί να σας αγνοήσουν. Μπορείτε να πείτε εγγράφος, παρακαλώ στο τηλέφωνο αυτό μην ξαναδεχτώ καμία κρίση ποτέ και διαγράψτε για το τηλέφωνο μου από τα όποια αρχεία σας. Είναι άσκηση του δικαιώματος αντίρρησης του άρθρου 13 του νόμου 672 του 97. Από εκεί και πέρα, όταν σας ξανακαλέσουν, έχουν παρανομήσει εξορισμού πλέον. Δεν ξέρω αν απάντησα. Ναι, αρκετά, ευχαριστώ. Ωραία. Να προχωρήσουμε λοιπόν. Η επόμενη διαφάνεια επίσης επαναλαμβάνει αυτά που είπα λίγο νωρίτερα. Η προηγούμενη ήταν οι διατυπώσεις του νόμου. Εδώ είναι πιο περιγραφικό, πιο απλό. Έχω και εδώ αυτό το bullet που ήταν αφορμή κουβέντα στην αρχή της παρουσίασής μας. Το ότι ακόμα το ότι υπάρχει η διεύθυνσή μου στο ίντερνετ δεν σημαίνει ότι έχω δώσει την κατάθεσή μου για να λάβω email διαφημιστικό
σε αυτή τη διεύθυνση και η λογική αυτού είναι το ότι δεν είναι σαφής και ειδική δήλωση συγκατάθεσης το ότι εγώ έχω αναρτήσει στο ίντερνετ την σελίδα μου, το email μου, συγγνώμη. Και σε αυτή τη διαφάνεια ήθελα απλά να πω το εξής, γιατί από τη δική μας σκοπιά έχει μια σημασία, ότι πλέον με την τροποποίηση του νόμου αυτού, με την τροποποίηση στην περσινή του 2012, πλέον στους παρόχους τηλεπικοινωνιακών υπηρεσιών, όχι σε όλους τους υπεύθυνους επεξεργασίας, στους παρόχους, έτσι, όλους τους γνωστές εταιρείες, μπαίνουν κάποιες νέες υποχρεώσεις. Εντάξει, πλέον θεσπίζεται το να έχουν εγκεκριμένη πολιτική ασφαλείας, το οποίο είναι σημαντικό. Εάν γίνει περιστατικό παραβίαση δεδομένων, υποχρεούνται να το γνωστοποιήσουν τόσο στην αρχή προστασία δεδομένων, όσο και στην ΑΔΕ, στην αρχή διασφάλιση απορρίτου επικοινωνιών. Έχουν υποχρέωση εκ του νόμου πλέον, εάν γίνει παραβίαση, και μάλιστα, εάν κρίνουμε την παραβίαση ότι μπορεί ο συνδρομητής να έχει δυσμενείς επιπτώσεις, οφείλει ο πάροχος νομικά να τον ενημερώσει. Αυτή η υποχρέωση ενημέρωσης δεν ίσχυε μέχρι τώρα. Δηλαδή, αν συνέβαινε ένα data breach, όπως λέμε εμείς έτσι στη δουλειά, αν συνέβη μια περιστατικό παραβίαση, φύγουν δεδομένα με κάποιο τρόπο διαρρεύσουν, ο πάροχος οφείλει να ενημερώσει τους δικαιώματος ότι ξέρετε, μου συνέβη αυτό το περιστατικό, και οφείλει να ενημερώσει και τις αρχές. Και εδώ είναι σημαντικό και το υπομπούλεται λίγο παρακάτω με την κρυπτογράφηση, ότι ο νόμος προβλέπει ότι αν τυχόν τα δεδομένα είναι κρυπτογραφημένα, δηλαδή μη αναγνώσιμα, δεν θεωρείται ότι έχουμε μεγάλης έντασης απώλεια δεδομένα, γιατί πιθανότατα όποιος τα απέκτησε δεν μπορεί να τα διαβάσει, άρα δεν υπάρχει υποχρέωση ενημέρωσης και εδώ αναδεικνύεται η αξία της κρυπτογράφησης. Π.χ. άμα κλαπεί ένας υπολογιστής υπαλλήλου μιας εταιρείας από τους παρόχους επικοινωνιών, όπου μπορεί να έχουμε μέσα προσωπικά δεδομένα συνδρομητών, εάν ο δίσκος είναι κρυπτογραφημένος, δεν υπάρχει υποχρέωση ενημέρωσης των συνδρομητών. Και επίσης υποχρεούνται οι πάροχοι να τηρούν ένα αρχείο με περιστατικά παραβίασης. Θεωρώ ότι είναι κάποιες σημαντικές αυτές προσθήκες στην νομοθεσία που είναι και σχετικά πρόσφατες και ήθελα να τις αναφέρω στο σεμινάριο αυτό. Ο κύριος Ζαμάνης απαντάει, δεν ξέρω αν έχει ώρα Παπάδης, το έγραψε τώρα, ότι οι ηχογράφες μας κάνουν κάθε φορά που τους καλούμε. Ναι, όταν πρέπει να αποδειχτεί συναλλαγή, μπορεί να μπορούν να το ηχογραφούν όταν πρόκειται να αποδειχτεί συναλλαγή. Είναι λάθος να ηχογραφούν καλού κακού τα πάντα πάντως. Και επειδή το γνωρίζουν οι εταιρείες, πολλές εταιρείες έχουν ένα τυποποιημένο μήνυμα ηχογράφησης. Η κρίση αυτή ενδέχεται να ηχογραφηθεί, λένε, αν το παρατηρήσετε. Εγώ το έχω ακούσει από 2-3 διαφορετικές εταιρείες. Είναι προσεκτικές, δεν ενδέχεται, γιατί ξέρω ότι κάποιες ηχογραφήσεις δεν δικαιολογούνται. Αν εγώ πάρω τηλέφωνο απλά να πω χάλα στο τηλέφωνό μου ή κάτι άλλο και δεν κλείσω μια εμπορική συναλλαγή, αυτό κανονικά δεν πρέπει να ηχογραφηθεί. Κανονικά. Το λένε έτσι ίσως για να είναι καλυμμένες και δεν ξέρω τελικά στην πράξη τι κάνουνε. Πρέπει να ηχογραφούν με προηγούμενη ενημέρωση μόνο όταν γίνεται μια συναλλαγή εμπορική, η οποία πρέπει να αποδειχτεί μετά. Είναι λίγο θολό το τοπίο και εκεί δυστυχώς, και εκεί είναι θολό το τοπίο και δεν θεωρείται σαφής ενημέρωση αυτό, γιατί δεν ξέρουμε εμείς μετά εάν έχει ηχογραφηθεί. Σε κάθε περίπτωση βέβαια οφείλουμε να ασκήσουμε δικαίωμα πρόσβασης. Αμέσως μετά ηχογραφήθηκε, πείτε μου, οφείλουν να μου απαντήσουν και ό,τι που είναι ισχύει σε κάθε περίπτωση. Αλλά η ενημέρωση αυτή είναι λίγο προβληματική. Πολύ ενδιαφέρον έχει το μήνυμα που βλέπω για τα spam των πολιτικών. Ισχύει ότι ακριβώς και για τα spam τα άλλα δεν επιτρέπονται, σωρία καταγγελιών, σωρία συστάσεων σε πολιτικούς, νυν και πρώην της αρχής. Έχει υπάρξει και κύρωση στο παρελθόν για καταστροφή αρχείου. Υπάρχει μια οδηγία της αρχής ειδικά για την πολιτική επικοινωνία, η οποία οδηγία δεν λέει κάτι διαφορετικό, απλά ορίζει λίγο τις δημόσια προσβάσιμες πηγές. Δηλαδή λέει ότι αν κάποιος είναι εγγεγραμμένος σε κάποιο κόμμα με κάποιον τρόπο, τότε μπορεί ο πολιτικός να στείλει σε αυτόν. Δηλαδή είναι η περίπτωση όπου κρίνουμε ότι δεν χρειάζεται συγκατάθεση. Αλλά ο κανόνας είναι αυτός. Όλα αυτά τα spam είναι παράνομα. Στις τελευταίες εκλογές του 2012 η αρχή πριν
το τελευταίο μήνα έστειλε σε όλα τα κόμματα έγγραφα που τα ενημέρωσε με το τι ισχύει. Γνώμη μου είναι με βάση τις καταγγελίες που υπήρξαν ότι υπήρχαν λιγότερα spam πολιτικών από ό,τι υπήρχαν τα προηγούμενα χρόνια, υπήρχαν όμως και τώρα πάλι και ακόμα και τώρα τα αντιμετωπίζουμε. Όλα αυτά είναι παράνομα. Όλα αυτά είναι παράνομα και εν πάση περιπτώσει έχουμε ένα μητρό του πόσες καταγγελίες έχουμε δεχτεί για ποιους πολιτικούς, γιατί έχει σημασία αν κάποιος πολιτικός έχει έστειλε μία φορά ή στέλνει συστηματικά. Πάντως είναι παράνομα, ναι. Είναι σαφέστα παράνομα. Και μπορείτε να ασκήσετε και δικαίωμα πρόσβαση να γνωρίζετε στον πολιτικό, οφείλει να σας απαντήσει πού βρήκατε το τηλέφωνό μου και πού έχετε τη συγκατάθεσή μου για την αποστολή του μηνύματος. Οφείλει να σας απαντήσει. Αν δεν απαντήσει, δεν έχει συμμορφωθεί με τη διάταξη του νόμου για την υποχρέωση ικανοποίηση του δικαιώματος πρόσβασης. Λοιπόν, ουσιαστικά τελειώνουμε σιγά σιγά. Σε αυτή τη διαφάνεια απλά αναφέρω τις αρμοδιότητες αρχής. Νομίζω ότι εφόσον θα έχετε πρόσβαση στις διαφάνειες, μην χάσω χρόνο εξηγώντας τις τώρα, εκτός αν κάτι θέλετε να με ρωτήσετε βέβαια. Στο site της αρχής θα δείτε κάποια κείμενά της σημαντικά, κάποιες αποφάσεις που τις θεωρώ λίγο ενδιαφέρουσες για διάφορους λόγους, ενδεικτικές, τις έχω ενσωματώσει σε αυτή τη διαφάνεια. Πιάνουν διαφόρων τύπου περιπτώσεις. Κάποιες γνωμοδοτήσεις της αρχής, δεν ξέρω αν εδώ από τις αποφάσεις θέλετε κάτι περισσότερο να δείτε. Κάποιες γνωμοδοτήσεις της αρχής επίσης υπάρχουν σε αυτή τη διαφάνεια, γιατί πολύ συχνά πριν την έκδοση κάποιου νόμου μας ζητάει το κράτος να γνωμοδοτήσουμε για τον νόμο αυτόν. Π.χ. στη διάβγεια είπαμε ότι τα ευαίσθητα δεδομένα είναι ιδιαίτερα και λόγω αυτού ο νόμος απαγορεύει στη διάβγεια τη δημοσίευση ευαίσθητων δεδομένων. Οι οδηγίες της αρχής, οι οδηγίες στην ουσία είναι περιγραφή του πώς καταλαβαίνει η αρχή την προστασία των προσωπικών δεδομένων σε κάποιες σχετικές περιπτώσεις. Π.χ. σημαντική οδηγία είναι τα κλειστά κυκλώματα τηλεόρασης, πότε μπορούν να τοποθετηθούν, η οδηγία E1 του 2011, πού πρέπει να τοποθετούνται, πού όχι. Π.χ. για τα σχολεία αναφέρεται ρητά σε ένα άρθρο της οδηγίας πότε πρέπει να λειτουργούν. Ο κανόνας είναι ότι οι κάμερες πρέπει να λειτουργούν μόνο το σχολείο είναι κλειστό και πάλι σε πολύ συγκεκριμένα σημεία και από πολύ αυστηρές προϋποθέσεις. Η οδηγία του 2010 που ανέφερα είναι για την πολιτική επικοινωνία και το πολιτικό spam. Η οδηγία η τελευταία, η 115 του 2001, είναι αυτή που θίγει θέματα εργαζομένων. Αν και παλιά, το 2001, εξαιρετικά επίκαιρη. Επίσης μπορείτε να τη δείτε και αυτή την οδηγία. Και απλά να πω εδώ ότι το νομικό πλαίσιο θα αλλάξει αρκετά σύντομα. Θυμίζω ότι έχουμε το νόμο 2472 του 97, ο οποίος ενσωματώνει την αντίστοιχη Ευρωπαϊκή Οδηγία του 95. Αυτό πάω στην αρχή της διαφάνειας. Θα καταργηθεί η Ευρωπαϊκή Οδηγία και θα γίνει κανονισμός πλέον ευρωπαϊκός, όχι οδηγία, κανονισμός. Πρόταση του οποίου είναι σε διαβούλευση ήδη από τις αρχές του 2012. Ο κανονισμός έχει αυτόματη ισχύ σε όλα τα κράτη-μέλη, δηλαδή όταν ψηφιστεί ο κανονισμός, ουσιαστικά καταργεί το νόμο 2472 και ισχύει ο κανονισμός. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Σημαίνει ότι θα γίνουν πολύ πιο αυστηρά τα πράγματα. Ο κανονισμός είναι ακόμα πιο αυστηρός, η πρόταση του κανονισμού είναι ακόμα πιο αυστηρή στην προστασία προσωπικών δεδομένων. Κάποιες έτσι αλλαγές που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο κείμενο τις αναφέρω σε διαφάνεια. Πολύ σημαντικό και όχι εύκολο υλοποιήσιμο για μένα, το θεωρώ τεχνολογική πρόκληση, είναι το λεγόμενο right to be forgotten, το δικαίωμα στη διήθη, δηλαδή μπορώ εγώ να ζητήσω να διαγραφεί το όνομά μου από οτιδήποτε και το ερώτημα είναι στο ίντερνετ που το ένα blog αναπαράγει το περιεχόμενο του άλλου ενερυπείου οφθαλμού, πώς αυτό μπορεί τελικά να γίνει. Υπάρχουν κάποια τέτοια θέματα εδώ. Θα υπάρχει υποχρέωση σε οποιοδήποτε οργανισμό με περισσότερους από 250 εργαζομένους να υπάρχουν συγκεκριμένοι πάροδοι υπέρ προστασίας δεδομένων. Εν πάση περιπτώσει, απλά να κρατήσουμε το ότι είναι ένα δυναμικό περιβάλλον και το ότι ενδεχομένως μια αντίστοιχη παρουσίαση σε 2 χρόνια από τώρα να έχει διαφορετικό περιεχόμενο σε ένα πιο αυστηρό νομικό πλαίσιο. Υπάρχει και μια ερώτηση από τη στο chat, θα τη διαβάσω λιγάκι. Ναι, το ξέρω αυτό με τη Eurobank. Ναι, δεν είναι εύκολη απάντηση. Γίνεται όντως για λόγους πιστοποίησης και είναι αναγκαίο.
Δεν είναι εύκολη η απάντηση εδώ. Το ερώτημα που τίθεται είναι το κατά πόσον αυτό είναι ο πλέον ασφαλής τρόπος και ο πλέον πρόσφορος τρόπος. Άλλες τράπεζες το κάνουν αυτό με τα ATM τους, με την κάρτα τους, που το θεωρώ κάπως καλύτερο. Ναι, ούτε εμένα με ενθουσιάζει αυτή η πρακτική, ότι ζητάνε τα 2 από τα 4 ψηφία και με συνδυασμό κάποια στιγμή μπορεί να εξαχθούν. Απλά βέβαια ο συνδυασμός δεν μπορεί να προκύψει. Πρέπει εγώ 2 φορές να τους καλέσω και να τους πω ότι έχω πρόβλημα. Έτσι, και πρέπει, δηλαδή δεν είναι τόσο εύκολο να γίνει. Δεν με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε δώστε 2 ψηφία και με ξαναπαίρνουν μετά από μέρες και λένε δώστε τα 2. Τους καλώ εγώ όταν έχω πρόβλημα. Για μένα η καλύτερη λύση γι' αυτό είναι αυτό που έχουν κάποιες τράπεζες. Ναι, πέραν αυτού ότι αυτό πιθανότατα θα προβλέπεται στους όρους σύμβασης, που δυστυχώς δεν τους διαβάζουν ποτέ. Πέραν αυτού, το καλύτερο για όταν έχουμε ξεχάσει το PIN στο e-banking είναι μέσω της κάρτας μας με το ATM. Το κάνουν κάποιες τράπεζες όπου μου βγαίνει ένας κωδικός προσωρινός με χαρτί από το ATM, ο οποίος μάλιστα ο κωδικός ισχύει για μετά από 1-2 ώρες, η εξτρά ασφάλεια, όχι εκείνη την ώρα. Φέρει μια καθυστέρηση, φέρει το ότι εγώ θα φύγω από το σπίτι μου ή το χώρο που βρίσκομαι να βγω έξω να ζητήσω ένα ATM, αλλά μάλλον είναι πιο ασφαλής τελικά, γιατί πρέπει να μου έχουν κλέψει και την κάρτα, για να μην μπορεί να γίνει αυτό, που αν μου έχουν κλέψει την κάρτα έτσι κι αλλιώς έχω κινηθεί με άλλες διαδικασίες. Το αν είναι νόμιμο ή όχι, νόμιμο ίσως είναι με βάση τις λοιπές προϋποθέσεις, με συγκατάθεση, με σύμβαση κτλ. Εάν είναι η πλέον ασφαλής μέθοδος, στην ουσία στο άρθρο 10 της ασφάλειας πηγαίνουμε. Αν πραγματικά ο υπεύθυνος της επεξεργασίας έχει λάβει όλα τα μέτρα. Δεν είναι εύκολη η απάντηση. Δυστυχώς η προστασία προσωπικών δεδομένων εξορισμού είναι μια δύσκολη περιοχή. Είναι μια περιοχή με υποκειμενικά χαρακτηριστικά. Όταν έχουμε μια περίπτωση που δεν την έχουμε ξαναντιμετωπίσει, την κοιτούμε πολύ προσεκτικά, ακριβώς γιατί πρέπει να ληφθούν υπόψη όλες οι παράμετροι. Κλείνοντας λοιπόν, απλά να πω κάτι που ίσως πολλοί το ξέρετε ήδη. Πριν 2 χρόνια στο site μας αναρτήσαμε ένα ειδικό τόπο για τους νέους εφήβους με εκπαιδευτικό υλικό. Μάλιστα, είχαμε επικοινωνήσει τότε με το Υπουργείο Παιδείας και είχαμε πει να κοινοποιήσει μια επιστολή σε όλες τις διευθύνσεις και σε όλα τα σχολεία, έτσι ώστε οι καθηγητές πληροφορικής, αν το επιθυμούν, να αφιερώσουν κάποια ώρα στο μάθημα προκειμένου να καταλάβουν τα παιδιά την έννοια των προσωπικών δεδομένων. Ιδίως δε σε περιβάλλοντα όπως Facebook και τα λοιπά, που πλέον τα πράγματα έχουν αλλάξει άρδιν. Υπάρχουν κάποια quiz, υπάρχουν κάποια πολύ ενδιαφέροντα βίντεο. Αυτή η τάση που έχουν τα παιδιά να γράφουν τα πάντα στο Facebook δεν συνειδητοποιούν απαραίτητα τι πρόβλημα δημιουργεί. Αν δεν το έχετε δει, θα πρότεινα να το δείτε λιγάκι και αν σας αρέσει, είναι 2 ετών πίσω, δεν έχουν αλλάξει τα πράγματα και οι κίνδυνοι. Αν σας αρέσει, γιατί σκεφτόμασταν εσάς, τους εκπαιδευτικούς. Σκεφτόμαστε δηλαδή ένας καθηγητής τι θα ήθελε να έχει για να αφιερώσει μια διδακτική ώρα, ίσως και 2, σε ένα τέτοιο μάθημα. Είναι ακόμα στο site αυτό το link. Αν θέλετε, έχει αυτές τις 4 ενότητες, μαθαίνω τα προσωπικά μου δεδομένα, σκέφτομαι πριν δημοσιεύσω, γνωρίζω με ποιον μιλώ, δικτυώνομαι με ασφάλεια, έχει κάποια quiz, οπότε ίσως να σας ενδιαφέρει. Άρα θα έλεγα ότι εδώ ολοκληρώνουμε σιγά σιγά, άρα θα κοιτούσα το chat να δω αν υπάρχει κάποια ερώτηση και προφανώς να ακούσω οποιαδήποτε άλλη ερώτηση προφορικά πλέον να έχετε. Η κυρία Πούδου έχει ρωτήσει ότι μερικές φορές μας τηλεφωνούν από εταιρείες και φαίνεται στην οθόνη που σας δρόμο τηλεφώνου το δικό μας. Αυτό δεν το έχω δει ποτέ. Εκπλήσωμαι. Φαίνεται στην οθόνη μας το δικό μας νούμερο. Είναι κάποιο callback περίεργο. Από τη σκοπιά της προστασίας δεδομένων είναι το ίδιο με την απόκρυψη για μας, δεν είναι κάτι άλλο. Και σε αυτή την περίπτωση για μας υπεύθυνος της επεξεργασίας τελικά είναι, εάν πρόκειται για προωθητική ενέργεια, ο διαφημιζόμενος, ανεξάρτητα του ποιος είναι ο καλόν. Έτσι μπορεί να είναι εκτελούσε την επεξεργασία εταιρεία η οποία κάνει την κρίση και όχι ο υπεύθυνος. Το πώς γίνεται αυτό τώρα τεχνικά έχω ένα κενό στο πώς φαίνεται αυτό. Κάποιο περίεργο callback μηχανισμό φαντάζομαι, αλλά δεν ξέρω πώς μπορεί να γίνει. Δεν ξέρω αν κάποιος άλλος συνάδελφος εδώ έχει κάποια αίσθηση αυτού, του πώς μπορεί να ειδοποιηθεί. Και εγώ δεν το έχω ξανακούσει αυτό, αλλά είναι ενδιαφέρον. Η Αλεξάνδρα, αν θέλει να μας πει κάτι περισσότερο.
Είναι κάτι που έχει συμβεί 2-3 φορές. Δεν έχω εντοπίσει όμως από ποια εταιρεία, αν είναι μία συγκεκριμένη. Και δεν ξέρω μήπως υπάρχει και άλλη χρέωση. Για τις χρεώσεις να πω, καθήλυνα αρμόδια είναι η ΕΕΤ, η Εθνική Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων, για οποιαδήποτε παράνομη χρέωση. Τηλέφωνα που μας παίρνουν ή SMS που λαμβάνουμε και λόγω αυτών χρεωνόμαστε, υπεύθυνη είναι η ΕΕΤ. Στο κομμάτι της άσκησης δικαιώματος πρόσβασης, υπεύθυνοι είμαστε εμείς, αρχή προστασίας δεδομένων. Δηλαδή, πάντα διατηρείται το δικαίωμα, το λέμε και το ξαναλέμε, είναι πολύ σημαντικό. Πώς βρήκα τα στοιχεία μου, γιατί επικοινωνήσετε μαζί μου, τι άλλα στοιχεία έχετε και ταυτοχρόνως δικαίωμα αντίρρησης. Διαγράψτε τα. Για παράνομη χρέωση, Εθνική Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων, η ΕΕΤ. Στο σημείο αυτό καταρχήν να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον κύριο Λιμιώτη για την εξαιρετική νομίζω παρουσίαση που μας έκανε και την απάντηση σε όλες τις ερωτήσεις με πάρα πολλές λεπτομέρειες. Ξέρω ότι ορισμένοι έχετε υποχρεώσεις και προφανώς ίσως κάποιοι θέλετε να αποχωρήσετε, μην διστάσετε να το κάνετε. Νομίζω για άλλα 10-15 λεπτά θα μπορούσαμε να απαντηθούν ερωτήματα. Σας θυμίζω πάντα ότι σύμφωνα με τη διαδικασία που κρατάμε και δίνουμε περισσότερο χρόνο, αλλά επειδή είχαμε ενσωματώσει τις ερωτήσεις, νομίζω 5-10 λεπτά, θα προτιμούσαμε να πάρετε το λόγο, αλλά βεβαίως αν θέλετε και στο chat, αν κάποιος δεν θέλει να πάρει το λόγο. Λοιπόν, ακούμε όποιον θέλει, ο λόγος σε εσάς. Παρακαλώ να σηκώνετε το χέρι για να έχουμε και μια σειρά. Μέχρι να υπάρξει κάποιο χέρι, να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου. Προφανώς μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μου έτσι κι αλλιώς γενικότερα, τώρα που γνωριστήκαμε μέσω του σεμιναρίου. Το site της αρχής έχει πληροφορία που ίσως αξίζει κανείς να ανατρέξει, να περάσει κάποιες αποφάσεις σε ένα γρήγορο πλαίσιο, να καταλάβει θέματα που έχουμε αντιμετωπίσει και πώς τα έχουμε κρίνει. Είναι πολύ ευρεία η γκάμα των προσωπικών δεδομένων, το καταλαβαίνετε αυτό, φαντάζομαι έγινε σαφές και με τη σημερινή παρουσίαση. Και θέλω να πιστεύω ότι αυτό είναι αρχή γνωριμίας και επικοινωνίας, δεν είναι απλά μια παρουσίαση που θα μείνει εδώ. Με την ευκαιρία αυτή να πω ότι στην ουσία αυτή η παρουσίαση είναι συνέχεια, ανοίξει ένα κύκλο που είχαμε ξεκινήσει από πέρυσι. Η παρουσίαση αυτή είχε γίνει η πρώτη από τον κύριο Άρη Λούβρη με θέμα ασφάλεια στο διαδίκτυο, εργαλείο για γονείς, μαθητές και εκπαιδευτικούς. Όπως μπορείτε και όποιος θέλει, το λέω κυρίως για αυτούς που πρώτη φορά μπήκαν εδώ, είναι ήδη αναρτημένη και στο YouTube η παρουσίαση αυτή, στο κανάλι που υπάρχει, θα το βρείτε στο blog που κάνετε και την αίτησή σας και όποιος θέλει μπορεί να την παρακολουθήσει. Όπως βέβαια μετά από μερικές εβδομάδες θα γίνει το ίδιο και για τη συγκεκριμένη ομιλία. Στο σημείο αυτό να πω ότι σταματώ και την ηχογράφηση, έτσι ώστε αν κάποιος θέλει να πάρει και το λόγο χωρίς την υποχογράφηση.